ότι σχετίζεται με την γεωπονία. Προφανώς, εξού και ο τίτλος του σεμιναρίου. Κάποιοι όμως σχετίζεται με οικονομικά, κάποιοι με πληροφορική. Πιθανώς από τους πιο πολλούς στην πλειοψηφία που ασχολούνται με τη γεωπονία, κάποιοι να είναι τεχνολογικά εξοικειωμένοι, για παράδειγμα, έστω και με λίγο προγραμματισμό ή με πολύ προγραμματισμό. Κάποιοι μπορεί πρώτη φορά να δουν ένα πρόγραμμα να εκτελείται σήμερα μαζί και να πρέπει να το διαμορφώσουν. Σωστά μιλάω, ή παραδείγματος χάρη, αν κάνω την ερώτηση, ποιος από εδώ πέρα δεν έχει γράψει ποτέ πρόγραμμα, να σηκώσει λίγο χέρι. Δεν έχει γράψει ποτέ κανένα πρόγραμμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, σε μια γλώσσα προγραμματισμού. Ναι, όχι πρόγραμμα γυμναστικής, ας πούμε, συλλογικής. Εντάξει, λοιπόν, επομένως, προφανώς θα πρέπει να ζητήσω την κατανόηση από τους υπόλοιπους, οι οποίοι μπορούν να θεωρήσουν λίγο απλές αυτές τις εντολές τις οποίες θα χρησιμοποιήσουμε ή τις διαδικασίες, για να φτάσουμε όλοι περίπου στο ίδιο σημείο. Λοιπόν, γιατί αποτελεί μέρος σεμιναρίου αυτό εδώ πέρα, αυτή η πλατφόρμα που ονομάζεται Arduino και ξεκινήσετε να τη βλέπετε με τον κύριο Μαργαρίτη, με αυτό θα ξεκινήσουμε να εξηγήσουμε. Και τι είναι αυτή η πλατφόρμα, τι δυνατότητες έχει και τελικά εμείς όσο το δυνατόν πιο γρήγορα να πιάσετε ποντίκι, να πιάσετε πληκτρολόγιο, να συνδεθείτε και να χρησιμοποιήσετε κάποια εργαλεία για να δούμε την πλατφόρμα Arduino, έστω και, θα καταλάβετε για ποιο λόγο, σε εικονικό περιβάλλον. Θα καταλάβετε γιατί σε εικονικό περιβάλλον. Λοιπόν, πρώτα-πρώτα, επειδή βλέπω ότι πιθανώς κάποιοι από εσάς πρώτη φορά έρχεστε σε επαφή με ένα διαφορετικό λειτουργικό σύστημα, μια κλασική, εκνευριστική ίσως ιδιότητα του Ubuntu είναι η εξής. Όταν ένα παράθυρο έτσι καταλαμβάνει όλη την επιφάνεια εργασίας και ψάχνετε εσείς από πού στο διάλογο κλείνει, να ξέρετε ότι όταν είναι full screen, όταν είναι maximized, μεγιστοποιημένο, ειδικά στην περίπτωση της επιφάνειας εργασίας του Ubuntu, τα χειριστήρια του παραθύρου τοποθετούνται πάνω και αριστερά της οθόνης. Άρα, αν έχετε μεγιστοποιήσει κάποιο παράθυρο για να μην θυμώνετε για το πώς κλείνει, ελαχιστοποιείτε, μετατρέπετε ξανά σε παράθυρο που μπορώ να το διαχειρίζομαι, δηλαδή τα κλασικά χειριστήρια που γνωρίζουμε και από τα Windows. Απλά ξεκινώ λέγοντας αυτό επειδή είδα ότι κάποιοι έτσι λίγο δυσκολευόσασταν. Τώρα, κατά τα άλλα, εμείς πρόκειται σήμερα να χρησιμοποιήσουμε απλά τον Firefox, ο οποίος κάνουμε και τέτοια μαθήματα αλλού. Ο κόσμος νομίζει ότι είναι ένα απλό πρόγραμμα που δείχνει ιστοσελίδες, ενώ στην πραγματικότητα το Firefox και το Chrome είναι τα πιο περίπλοκα προγράμματα με τις πιο πολλές γραμμές κώδικα που έχετε εγκατεστημένο στον υπολογιστή σας. Οπότε μην τα σνομπάρετε καθόλου, είναι υπερπρογράμματα, είναι ολόκληρα λειτουργικά συστήματα από μόνα τους το Firefox και το Chrome στην πραγματικότητα. Γι' αυτό υπάρχει και Firefox OS και Chrome OS, αν έχετε κάποια εξοικείωση με αυτά τα πράγματα. Οπότε, αν νομίζετε ότι είναι ταπεινό πρόγραμμα, δεν είναι καθόλου ταπεινό. Αυτό είναι που θα χρησιμοποιήσουμε το Firefox εμείς σήμερα, διότι θα έχουμε μία δικτυακή πρόσβαση, θα δείτε και στις διαφάνειες, σε ένα περιβάλλον προγραμματισμού του Arduino. Λοιπόν, αυτό για να ξεκινήσουμε λίγο. Θέλω να σας πω ότι τα mail μου είναι το Κασκάλης με την πιο απλή γραφή, είτε στο Gmail είτε στο University of Macedonia, όπου και να τα στείλετε στο ίδιο σημείο, εγώ τα λαμβάνω στο Gmail. Λοιπόν, μην διστάσετε οποτεδήποτε, ακόμη και αν είναι σε μια εβδομάδα, σε μια μέρα, σε ένα χρόνο, σε έναν αιώνα, να επικοινωνήσετε μαζί μου, αν θέλετε κάποια συνεργασία, συμβουλή, βοήθεια, οτιδήποτε, ή αν κάτι σας άρεσε από αυτά που έχουμε δει εμείς εδώ. Κασκάλης, μάλλον όπως το λέτε, gmail.com/. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε με τι θα ασχοληθούμε και γιατί. Σε πρώτη φάση το πιάσουμε λίγο στα χέρια μας. Δηλαδή, εγώ θα μοιράσω τώρα τις πλατφόρμες, απλά και μόνο για λόγους επίδειξης. Να πούμε ότι κάποιοι οι οποίοι ήρθαν σε αυτό το εργαστήριο ακούμπησαν έστω και λίγο τις πλακέτες που ονομάζονται Arduino. Θα δώσω για να ανοίξουμε λίγο τα κουτάκια. Εδώ πέρα δώστε λίγο και παραπίσω, πάρτε και εσείς από εδώ πέρα και απλά για να το χειριστούμε, πάρτε, απλά θέλω μόνο να το γνωρίσουμε και προωθήστε το έτσι ο ένας τον άλλον, να ξέρουμε γιατί μιλάμε. Αυτό που βλέπουμε στην οθόνη, γεια σας, είναι αυτό που εμφανίζεται στην οθόνη, είναι αυτό που κρατάτε πιθανώς το
τώρα στα χέρια σας μια μικρή πλακετίτσα. Λοιπόν, βεβαίως. Όχι. Λίγο υπομονή, λίγο υπομονή. Είναι κάτι παρόμοιο το Raspberry. Το Raspberry είναι κάτι παρόμοιο, για να είμαι ειλικρινής, το Raspberry είναι κάτι παρόμοιο με το Arduino, γιατί χρονικά συνήθως λένε ποιος προηγείται και ποιος ακολουθεί, το Arduino προηγήθηκε, μόνο που ανήκουν σε διαφορετικές κατηγορίες χρήσεων. Το Raspberry είναι ένας πλήρης υπολογιστής, ο οποίος προορίζεται για λειτουργικό σύστημα και σύνδεση με περιφερειακά τύπου οθόνη, πληκτρολόγιο, ποντίκι. Το Arduino είναι ένας μικροελεγκτής, είναι μια πλατφόρμα ανάπτυξης που προορίζεται για σύνδεση με λεπτάκια, push buttons, αισθητήρες, κινητήρες. Άρα η χρήση τους, η τελική τους χρήση είναι διαφορετική. Η ιδέα τους, γυμνή πλακέτα πάνω στην οποία κουμπώνω πράγματα, είναι παρόμοια. Λοιπόν, το Raspberry Pi, θαυμάσιο προϊόν. Προχωρήστε το λίγο την πλακέτα, αν κάποιος, έτσι μόνο για να νιώσουμε ότι την άγγιξαν όλοι. Και να καταλάβουμε λίγο, ήδη ξεκίνησα να εξηγώ, τι είναι. Πρώτα-πρώτα, είναι με τεράστια διαφορά η πιο επιτυχημένη πλατφόρμα ανάπτυξης. Development Kit, αν θέλετε. Η πιο επιτυχημένη όλων των εποχών σε ό,τι έχει να κάνει με την ενασχόληση των χρηστών τελικά με το hardware. Όπου hardware, ο κόσμος παραδοσιακά το φοβάται, θέλει να παραμένει σε λίγο πιο soft επίπεδο, σε πιο λογισμικό, ας το πούμε έτσι, και ξαφνικά, όταν κυκλοφόρησε η πλατφόρμα Arduino, άρχισαν πάρα πολλές ειδικότητες, δεκάδες ειδικότητες που δεν είχαν σχέση με τους υπολογιστές ή πολύ μικρή σχέση μέχρι τότε, να ασχολούνται εντατικά με την πλατφόρμα που ονομάζεται Arduino. Θα σας δώσω παραδείγματα. Παραδείγματος χάρη, άνθρωποι οι οποίοι σχετίζονταν με επιστήμες όπως το Πολυτεχνείο, θα πει κανείς θετικές επιστήμες είναι, ναι, αλλά τύπου αρχιτεκτονική ή πολιτική μηχανική, αρχιτέκτονες ή πολιτική μηχανική, οι οποίοι θέλαν να κατασκευάσουν πρωτότυπα, αντικείμενα, γιατί ξέρετε ότι μακέτες σε εισαγωγικά, άρα τα πρωτότυπα είναι πολύ μεγάλο μέρος της δουλειάς των ειδικοτήτων αυτών, χρησιμοποίησαν το Arduino με σκοπό να το συνδέσουν αντικείμενα και να κατασκευάσουν ένα προϊόν. Και θα συζητήσουμε για προϊόντα. Λοιπόν, πάρα πολλοί καλλιτέχνες, ιδίως στο τομέα που ονομάζεται Arts ή Media Arts, στο MIT Lab, άνθρωποι οι οποίοι σχετίζονται με μουσική, με ζωγραφική, με δημιουργικότητα γενικά, επένδυσαν και χρησιμοποιούν το Arduino για να φτιάχνουν αντικείμενα τα οποία είναι αλληλεπιδραστικά, γλυπτά, λάμπες, προβολικά, πράγματα τα οποία συναισθάνονται την κίνηση του ανθρώπου σε ένα δωμάτιο και αντιδρούν, πειραματίζονται με καινούργιες μορφές τέχνης που σχετίζουν, βάζουν μέσα στο παιχνίδι και τον προγραμματισμό και τα ψηφιακά. Γεωπόνοι σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και θα σας πω και ένα project που κάναμε και εμείς εδώ πέρα στο Πανεπιστήμιο και project με το οποίο συνεργαστήκαμε. Όταν εγώ θέλω ως μέρος της δουλειάς μου, όπου το μέρος της δουλειάς μου μπορεί να είναι η γεωπονία, μπορεί να είναι η κτηνοτροφία, μπορεί να είναι τα logistics, η μεταφορά προϊόντων, θέλω να φτιάξω μία πρωτότυπη πλατφόρμα από κάποια βασικά υλικά. Δηλαδή, θα ήθελα να συναισθάνομαι την υγρασία του εδάφους, να έχω ένα πρόγραμμα το οποίο να μετρά την υγρασία και να την κατηγοριοποιεί σε 4 πιθανές κατηγορίες, πολύ, λίγο, καθόλου, ξηρασία, και να λαμβάνει κάποιες αποφάσεις, να οδηγεί σε κάποια αποτελέσματα. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι ένα SMS προς έναν γεωργό, μπορεί να είναι το άνοιγμα ή το κλείσιμο κινητήρων που σχετίζονται με θερμοκήπιο, η περιστροφή κινητήρων ή η ενεργοποίηση κλιματιστικών. Θέλω να σκέφτεστε επομένως ότι η πλατφόρμα αυτή που μπορεί να εξυπηρετεί ανθρώπους καλλιέργειας, κτηνοτροφίας, μεταφορών, ιατρικής, τέχνης, αναρρύθμιτες εφαρμογές, επιτρέπει το εξής πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Να συνδέουμε σχεδόν αυθαίρετα τμήματα hardware επάνω σε μία δεδομένη και απλά προγραμματιζόμενη πλακέτα. Αν σας έλεγε κανείς, ξέρεις τι, θέλω σε ένα μηχάνημα το οποίο να συναισθάνεται το φως, και όταν είναι πολύ φωτεινό το δωμάτιο να μου σβήνει τα φώτα και όταν είναι σκοτεινό να μου τα ανάβει. Πού θα βρω κάτι τέτοιο? Μέχρι πριν από 4-5 χρόνια
ελπίζαμε να υπάρχει μια εταιρεία που να ασχολείται με τέτοιου τύπου βιομηχανικά έξυπνα σπίτια και να πάμε να αγοράσουμε ένα fix έτοιμο προϊόν. Τώρα, η πρώτη ιδέα που έρχεται στο μυαλό των developers είναι δεν ξεκινάω με ένα Arduino. Δηλαδή, να ψάξω να δω πόσο κάνει ένας αισθητήρας φωτός, 1 ευρώ. Πόσο κάνει το Arduino, 15 ευρώ. Πόσο κάνει ένας κινητήρας, 10 ευρώ. Και να προσπαθήσω να παίξω, να τα συνδέσω, να πειραματιστώ, να προγραμματίσω. Και όταν λέω να προγραμματίσω, εννοώ κώδικα ίσως 5, 10, 20 γραμμών, δεν μιλάμε για κάτι περισσότερο. Και αυτό το πράγμα να το δω να λειτουργεί, να κινείται. Όλα αυτά που σας λέω, θα κάνω και παραλλήλως επεξηγήσεις, μπορείτε να τα συναισθανθείτε κάνοντας πρώτα μια αναζήτηση στο Google τη λέξη Arduino, όπου το μόνο που με ενδιαφέρει είναι το πλήθος των αποτελεσμάτων. 38,5 εκατομμύρια αποτελέσματα. Σίγουρα μιλάμε για buzzword, για λέξη η οποία παίζει πάρα πολύ σε σελίδες. Εγώ θέλω να ξεκινήσω με κάτι απλό, πιθανώς με βίντεο που αφορούν τα Arduino. 3.240.000 αποτελέσματα βίντεο που αφορούν το Arduino. Εντάξει, μου αρέσει πιο πολύ το YouTube. Να ψάξω τη λέξη Arduino στο YouTube. Δηλαδή, αυτό είναι το κύριο μέσο κοινωνικής δικτύωσης που χρησιμοποιώ. 1.190.000 βίντεο στο YouTube. Και όλα αυτά είναι συζητήσεις, ιδέες, παρουσιάσεις, projects, για το πώς κάποιος έκανε κάτι, για ιδέες ανάπτυξης. Για παράδειγμα, αν αυτό το οποίο αισθάνεστε πιθανώς να είναι Arduino και καλλιέργεια, 3.430 αποτελέσματα. Δηλαδή, λέει Arduino, δεν ήξερα τι θα μου βγάλει, και εγώ τώρα διαβάζω μαζί σας, Arduino-based backyard aquaponics. Από αγγλικά νομίζω ότι όλοι είμαστε, δεν είναι. Ωραία. Λοιπόν, υδροπονία επομένως, η οποία σχετίζεται με το Arduino. Fully automated greenhouse Arduino. Και πάει λέγοντας. Συγγνώμη, ναι. Συγγνώμη αυτό. Aquaponics δεν είναι υδροπονία. Δεν είναι. Είναι aquapονία. Είναι άλλος τομέας, ο οποίος εκμεταλλεύεται το νερό και τα ψάρια και τις ουσίες που αφήνουν σε αυτά για να εμπλουτίσουμε πρόσθετα τα φυτά. Αυτό είναι. Η υδροπονία είναι άλλος. Ό,τι και να μου λέγατε τώρα, θα έλεγα μπράβο, αυτό είναι. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να γνωρίζω εγώ τι είναι. Λοιπόν, πάντως αυτό που λέει ο κύριος είναι. Οπότε είστε όλοι πεπισμένοι. Λοιπόν, τώρα, ποιο είναι το νόημα αυτής της υποθέσεως. Έχω μια πλατφόρμα, εύκολα προγραμματιζόμενη. Θα δούμε το περιβάλλον της. Επάνω της μπορώ να συνδέω αντικείμενα. Τα αντικείμενα θα τα κατατάξουμε σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Εισόδους και εξόδους. Ή, αν θέλετε, αισθητήρες και ενεργοποιητές. Sensors και actuators. Άρα, ένα λογικό σύστημα, αυτό που κάνει είναι, από το περιβάλλον δέχεται αίσθηση, την επεξεργάζεται και αλλάζει το περιβάλλον. Ένα τέτοιο κύκλο θέλω να φαντάζεστε, όπου οι αισθητήρες αισθάνονται το περιβάλλον. Το περιβάλλον δεν χρειάζεται να το φαντάζεστε ότι είναι τρελοί αισθητήρες, γυροσκοπικοί, οπωσδήποτε επιτάχυνσης ή ό,τι άλλο μουρλό έχει το κινητό μας τηλέφωνο που υπάρχουν φυσικά. Ακόμα και ένα push button, το ότι πατάει ο χρήστης ένα πλήκτρο, είναι αλληλεπίδραση με το περιβάλλον. Το γεγονός ότι εκτελεί ένα πρόγραμμα του Arduino και ενεργοποιεί κάτι, ανάβει ένα λαμπάκι, γυρίζει έναν ανεμιστήρα, θέτει σε κίνηση ένα κινητήρα, σημαίνει ότι αλλάζει με τη σειρά του το περιβάλλον και τον κύκλο αυτόν μέσα στο οποίο ανήκει. Αυτά που σας περιγράφω δεν είναι rocket science, δεν είναι τίποτα εξαιρετικά τέτοιο, εξαιρετικά μοντέρνο ή αναπάντεχο, αλλά το Arduino έκανε φοβερή αίσθηση, διότι κινητοποίησε τους ανθρώπους να φτιάχνουν δικά τους gadgets, δικά τους αυτό που ονομάζουμε physical computing, να συναισθάνονται και να συμμετέχουν οι ίδιοι στην πληροφορική ως την έννοια του πανταχού παρόντα υπολογιστή, ότι έχω την χρήση του υπολογιστή σε οποιαδήποτε καθημερινή μου δραστηριότητα. Όσο ήμασταν ακόμα με ένα λάπτοπ ή με ένα desktop και σας ρωτούσε κανείς, μπορεί το μηχάνημά σου να συναισθάνεται, παραδείγματος, ένα συνδέσιο, έναν αισθητήρα διοξιδίου του άνθρακα ή έναν αισθητήρα βαρύτητας, έναν αισθητήρα πίεσης ατμοσφαιρικής.
Θα λέγεις, ξέρω και εγώ τώρα, έχει USB, δεν έχει, πώς να το συνδέσω, δεν είναι προφανής η επέκταση αυτών των μηχανημάτων. Αυτό το πρόβλημα ήρθε να λύσει το Arduino. Επομένως, σχετίζεται πολύ με τη δουλειά μας, διότι εμείς θέλουμε να μελετήσουμε μια πλατφόρμα, όχι για να λύσουμε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα εννοώ αγροτικής καλλιέργειας, να λύσουμε την εξής απορία μας. Πώς μπορώ να προγραμματίσω το Arduino να λαμβάνει είσοδο, να την επεξεργάζεται ως ένα πρόγραμμα που εκτελείται και να προκαλεί έξοδο. Επομένως, η είσοδος για εσάς, στον καθένα ξεχωριστά, μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό. Μπορεί να είναι φως, μπορεί να είναι υγρασία, μπορεί να είναι ατμοσφαιρική πίεση, μπορεί να είναι απότομες μετακινήσεις, επιταχύνσεις ή επιβραδύνσεις, μπορεί να είναι αλλαγή υψομέτρου, μπορεί να είναι μέτρηση ενός χημικού συστατικού συγκεκριμένου, μέτρηση μόνο διοξιδίου του άνθρακα ή μονοξιδίου του άνθρακα. Αυτά όλα σημαίνει είσοδος. Επεξεργασία, το πρόγραμμα που θα δούμε, έξοδος. Για εσάς το έξοδος, τον καθένα ξεχωριστά, μπορεί να είναι ένα SMS, μπορεί να είναι ένα email, μπορεί να είναι η κίνηση ενός κινητήρα που κλείνει παράθυρα, κλείνει θύρες σε ένα θερμοκήπιο, κινεί ανεμιστήρες, ενεργοποιεί air condition. Επομένως, η έξοδος είναι κάτι γενικό, όπως θέλετε εσείς να το φαντάζεστε, η είσοδος κάτι γενικό και στη μέση ο προγραμματισμός, ο οποίος προφανώς απαιτεί μία αλφα εξοικείωση. Άρα εμείς θα δούμε αυτή τη ροή εισόδου, επεξεργασίας, εξόδου σήμερα. Καταλάβαμε το νόημα της συζήτησής μας. Να ξέρουμε γιατί γνωρίζουμε το Arduino ή ακόμη έχουμε λίγο έτσι απορίες. Όχι, εντάξει. Πρώτα-πρώτα, να σας πω σε τι έχουμε εμπλακεί εμείς. Αυτό το οποίο έχουμε εμπλακεί μέσω μιας πτυχιακής, μιας δημοσίευσης, μιας, ας πούμε έτσι, υπερατλαντικής, σε εισαγωγικά, συνεργασίας, ένα αντικείμενο το οποίο ονομάζεται Vinduino και προφανώς εμπλέκει το Arduino και χρησιμοποιείται στην αμπελοκαλλιέργεια, στην παραγωγή σταφυλιών και κρασιού, από έναν πολύ καλό φίλο στην Καλιφόρνια, ο οποίος και αυτός ο ίδιος εργάζεται σε εταιρεία πληροφορικής, την Broadcom, αν την έχετε ακουστά, που βγάζει κάρτες δικτύου, πολύ γνωστή εταιρεία, αλλά για όσους ασχολούνται με, αν πάτε να αγοράσετε κάποιο αντικείμενο, ας πούμε, αυτός ο κύριος Vander Lee, λοιπόν, που βλέπετε εδώ πέρα, αυτή είναι ο αμπελώνας του κυρίου Vander Lee, χρησιμοποιεί το Arduino και διάφορους αισθητήρες και ενεργοποιητές μέσα από κάποιον κώδικα, έτσι ώστε να δημιουργήσει, να αρδεύσει, να ποτίσει το αμπέλι του. Άρα, υπάρχει υπαρκτό project για το οποίο φτιάξαμε κώδικα ως Πανεπιστήμιο Μακεδονίας με σκοπό να το δοκιμάσουμε και φυσικά το δοκιμάσαμε σε έναν υπαρκτό αμπελώνα. Για εμάς όμως, γιατί εγώ πληροφορικός είμαι, δεν είμαι γεωπόνος, εμένα το μόνο που με απασχολούσε ήταν η δομή του κώδικα, η λήψη ορθών πληροφοριών από το τι είναι υγρασία, τι είναι θερμοκρασία, αέρα, η επεξεργασία τους και η δημιουργία σωστών εξόδων. Αυτό απασχολούσε το δικό μου κομμάτι. Εσείς μπορείτε να παντρέψετε και τα δύο. Δηλαδή, τις γνώσεις που έχετε πάρει ως γεωπόνοι, όσοι είναι γεωπόνοι, και το θέμα της πληροφορικής για να παντρευτούν τα δύο γύρω από ένα project του Arduino. Εντάξει. Ωραία. Όλη αυτή η φλιαρία που ακολουθώ είναι για να σας πείσει να καταλάβετε γιατί ασχολούμαστε με το Arduino. Πάμε λίγο να μελετήσουμε την πλατφόρμα αυτή, την πολύ απλοϊκή. Αυτή η πλατφόρμα θα παρατηρήσετε ότι έχει σε αυτό εδώ πέρα το σημείο έναν κεντρικό επεξεργαστή. Ο επεξεργαστής ο οποίος τρέχει το πρόγραμμά μας. Θα δείχνω λίγο με το ποντίκι. Επικοινωνεί με τον υπολογιστή μέσω μιας θύρας USB. Αυτή η θύρα USB χρησιμοποιείται για να κατεβάζει, όπως λέμε, το πρόγραμμα στο Arduino. Άρα, το πρόγραμμα που φτιάξαμε να το αποτυπώσει και να το γράψει ανεξίτηλα στο Arduino, στο πρώτο τσιπάκι το οποίο ανέφερα, στον μικροελεγκτή Atmega 228P. Και από εκεί και πέρα, η πλακέτα χρειάζεται να είναι συνδεδεμένη διαρκώς με τον υπολογιστή. Όχι. Η πλακέτα μπορεί να τροφοδοτείται από ένα απλό τροφοδοτικό ή μέσα από μια μπαταρία 9V, παραδείγματος χάρη, με το βίσμα το στρογγυλό το οποίο βλέπετε και θα εκτελεί το πρόγραμμα το οποίο έχουμε κατασκευάσει. Εξακολουθώ. Η πλακέτα θα παρατηρήσετε ότι έχει σειρές
από θηλυκές υποδοχές πάνω στις οποίες μπορούμε να κουμπώσουμε καλώδια ή απευθείας ηλεκτρονικά συστατικά. Επομένως, αυτές οι θηλυκές υποδοχές είναι η είσοδος ή η έξοδος που μπορεί να δεχθεί η πλακέτα μας από αισθητήρες ή να οδηγήσει ενεργοποιητές. Άρα, από εδώ προγραμματίζεται από έναν υπολογιστή, αλλά δεν χρειάζεται να παραμένει διαρκώς συνδεδεμένο. Από εδώ τροφοδοτείται, αν θέλω να τροφοδοτηθεί ως αυτόνομη συσκευή. Εδώ πέρα τρέχει το πρόγραμμά μας και από εδώ επικοινωνεί με τον έξω κόσμο μέσω καλωδίων. Είναι σαφής η ακτινογράφηση που κάναμε. Πώς θα ξεκινήσει κανείς να ασχολείται με την πλακέτα Arduino? Έχω εδώ πέρα ένα kit, όπως ονομάζεται, το οποίο μπορεί να το αγοράσει κανείς σε τιμές από 50 μέχρι και 300 ευρώ, ανάλογα το εύρος, το πλήθος των συστατικών που υπάρχουν εδώ μέσα. Δηλαδή, στο κουτί το οποίο έχω αγοράσει, στην προκειμένη περίπτωση εδώ πέρα για επίδειξη, αλλά και για να σας δείχνω την λογική, αυτό το οποίο έρχεται σίγουρα είναι μια πλακέτα Arduino σαν αυτή που σας έδειξα. Μόνο που, εκτός από αυτό, μου δίνει και ένα σύνολο από πειραματικά αντικείμενα. Να ξεκινήσω να παίζω. Σίγουρα, παραδείγματος χάρη, θα μου χρειαστούν καλώδια. Καλώδια τα οποία θα μου επιτρέψουν να συνδέω πράγματα, ηλεκτρονικά πράγματα, μεταξύ τους. Μου δίνει, παραδείγματος χάρη, αυτό που ονομάζουμε λεντάκια, λαμπάκια. Πράγματα τα οποία όταν περνά ρεύμα μέσα τους ανάβουν. Είναι η πιο καθησυχαστική και η πιο απλή επικοινωνία με τον χρήστη. Όταν βλέπεις ένα λαμπάκι να ανάβει σε μια συσκευή στην τηλεόρασή σας, στο φούρνο σας, λες «Αχ, λειτουργεί». Ακόμα και αν δεν κάνει τίποτα μέσα σου. Και μόνο που δουλεύει το λαμπάκι, λες «Ουφ, εντάξει, δεν είναι κατεστραμμένο». Λοιπόν, το πιο καθησυχαστικό αντικείμενο. Τώρα, εκτός από αυτά, σου δίνει την περίπτωση, το βίσμα αυτό της τροφοδοσίας για να τροφοδοτείται από μπαταρία 9V. Ελπίζω να καταλαβαίνετε λίγο τη λογική τι σημαίνει 9V η μπαταρία. Έτσι, η μπαταρία που έχει επάνω τον αρνητικό και το θετικό πόλο και τους δυο επάνω, σαν κουφετάκι που είναι ουσιαστικά. Λοιπόν, και μου δίνει μία σειρά από push buttons, αισθητήρες ή ενεργοποιητές, κινητήρες. Να σας δείξω και ένα κινητήρα. Αυτό είναι ένας κινητήρας. Με σκοπό να τα βάλω όλα αυτά να χρησιμοποιηθούν, να μιλήσουν μεταξύ τους, είτε χρησιμοποιώντας απευθείας τις θύρες του Arduino, είτε, αυτό θα αποτελέσει συζήτηση σημερινή, χρησιμοποιώντας ένα αντικείμενο που ονομάζεται breadboard. Αυτό δεν γνωρίζετε πιθανόν πιο πολύ τι είναι, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ απλό και θα σας το εξηγήσω. Είναι ένας τρόπος για να συνδέω αντικείμενα μεταξύ τους, ηλεκτρονικά αντικείμενα. Καλώδια, breadboard και Arduino με σκοπό να ξεκινήσω να εξοικειώνομαι. Πόσο κάνει αυτό εδώ πέρα το kit το οποίο έχω? Αυτό εδώ πέρα το kit, εγώ για παράδειγμα το είχα προμηθευτεί με 75 ευρώ. Όλα εννοώ έτσι. Αν σκεφτείτε ότι τα 20 από αυτά είναι το ίδιο το Arduino, αν το αγόραζα χωρίς το Arduino, αν το είχα από αλλού, προφανώς θα πλήρωνα τη διαφορά. Φυσικά μαζί με καλώδιο USB για να συνδέεται με τον υπολογιστή. Και συνήθως υπάρχουν, γιατί στην πραγματικότητα είναι έως και παιδικό παιχνίδι αυτό θα μπορούσε να πει κανείς, υπάρχουν οδηγίες, projects, για να χρησιμοποιήσει κανείς όλα ή τα περισσότερα, όλα για να μην ειλικρινείς, τα υλικά της συσκευασίας για να κάνει τυπικά projects. Μπορώ να φτιάξω ένα project το οποίο να ανάβει ένα λεντάκι περισσότερο όσο λιγότερο είναι το φως. Άρα να έχω έναν αισθητήρα φωτός και να στέλνω περισσότερο ρεύμα για να ανάβει ένα λεντάκι, σαν να φτιάχνω ένα πρότυπο σύστημα φωταγώγησης. Πέφτει το φως, ανεβαίνει ο τεχνητός φωτισμός, ανεβαίνει το φυσικό φως, μειώνω τον τεχνητό φωτισμό. Για να φτιάχνω πειραματισμούς. Λοιπόν, αυτά τα αντικείμενα είναι που σας εξηγώ ότι θα μπορούσε κανείς να τα βρει, να τα αγοράσει. Φυσικά και στην Ελλάδα από πολλά sites, αν μπείτε στο scrooge.gr και γράψετε Arduino, θα δείτε ότι έχει πολλών ειδών αντικείμενα και προσφορές και προφανώς μπορεί κανείς να τα χρησιμοποιήσει. Τώρα, ποια είναι η... αυτά όλα τα εξηγήσαμε. Ποιο είναι το πρόβλημα που έχουμε εμείς εδώ πέρα στο εργαστήριο? Είναι πρακτικά αδύνατο να προλάβουμε να σας μοιράζαμε τις πλακέτες Arduino στον καθένα με τα καλώδια, με τις αντιστάσεις κλπ. Μέσα σε αυτό το πολύ μικρό χρονικό διάστημα.
Αυτό το οποίο επέλεξα εγώ να κάνω είναι να μείνουμε σε ένα επίπεδο στο οποίο θα καταλάβουμε τη λογική της λειτουργίας, θα καταλάβουμε τις καλωδιώσεις, αλλά από ένα περιβάλλον προσομοίωσης. Αυτό το περιβάλλον προσομοίωσης, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε εμείς, είναι ένα προϊόν που έφτιαξε η εταιρεία Autodesk, που φτιάχνει το πρόγραμμα AutoCAD, και σας ζητώ σε πρώτη φάση, σε έναν browser, στον Firefox browser, να πληκτρολογήσετε 123d.circuits.io για να συνδεθώ και εγώ και να σας λέω στη συνέχεια που θα πάτε. Simulate Arduino online κλπ. Φορτώσαμε αυτό το περιβάλλον όλοι. Ξέχασα να σας πω πότε θα κάνουμε τα διαλύματά μας. Μην πέστε να με φάτε. Λοιπόν, θέλω να μου κάνετε μία ειδοποίηση. Θα κοιτάζω και εγώ γύρω στις 6 παρά 20. 6 παρά 20 με 6 θα ξεκουραστούμε. Μετά θα κάνουμε άλλο διάλειμμα 8 παρά 20 με 8. Και μετά την τελευταία ώρα μέχρι τις 9 να το κλείσουμε και να αναχωρήσετε. Θα κάνουμε δηλαδή ουσιαστικά αυτά τα διαλυματάκια. Εντάξει. Λοιπόν, άρα στις 6 παρά 20 θα σταματήσουμε για να κάνουμε το διάλειμμά μας. Τώρα, τι θέλω από εσάς? Μπήκαμε σε αυτή τη σελίδα. Θέλω, σας προτρέπω, αν το θέλετε κι εσείς, να δημιουργήσουμε έναν λογαριασμό από το link Sign Up. Δηλαδή, γράψου σε εισαγωγικά, δεν νομίζω ότι κανένας από εσάς έχει γραφεί, πάνω δεξιά λέει Sign Up. Λοιπόν, αν θέλετε δίνετε πραγματικά στοιχεία, αν θέλετε δίνετε εικονικά, δεν πρόκειται να το πειράξει. Όποιος θέλει βοήθεια, είμαι εδώ να βοηθήσω, ψάχνουμε το Firefox, ας πούμε. Ναι, ό,τι θέλετε, θα μου πείτε εμένα. Αν θέλετε βάζετε εικονικά, αν θέλετε βάζετε πραγματικά δεδομένα, για να πατήσω Next. Ναι, εδώ πέρα μου έβγαλε και ο Πάρες, γιατί έβαλα 2004 γενικής. Για να βλέπω σε εσάς που πάτε, πάτησα γρήγορα γι' αυτό. Έχουμε πρόβλημα, έρχομαι αμέσως. 123d-circuits.io. Τα κανονικά. Για να ξανά. Εμείς γενικά με 10 εσείς. Αν θα λειτουργήσει αυτό εδώ πέρα. Όχι, όχι. Θα δούμε τώρα, ελπίζω να λειτουργήσει από αυτό το browser, γιατί εδώ και με τον Firefox είχαμε πρόβλημα. Λοιπόν, η κυρία Άννα Χαρπίδου, μπορώ να διαβάσω. Ήδη έκανε λογαριασμό, παραδείγματος χάρη. Έχουμε κάποιο πρόβλημα να κάνουμε κάποιο λογαριασμό, email κλπ. Καταφέραμε να κάνουμε και ένα login. Θα συνδεθώ από εδώ και πέρα, βεβαίως προφανώς μπορείτε να συνδέσετε από το link sign in. Εγώ έχω ήδη ένα λογαριασμό, τον οποίο λογαριασμό θα τον καταχωρήσω. Αμέσως. Τώρα,
Ναι, μάλιστα. Ωραία, password. Όχι, θέλετε, βάλτε, ναι. Όποιο θέλετε. Ναι, απλά να μην μου το ξεχάσετε, να το θυμάστε. Εντάξει, σε 5 λεπτά μην μου πείτε, ξέρω αυτό το password. Εντάξει. Γράψτε το τέλος πάντων. Άλλος βοήθεια. Είμαστε μαζί. Σήμερα το ρωτάτε πριν να είναι εδώ πέρα. Αυτή είναι η δραματέας. Ναι, ό,τι μπορείς. Θα πάρεις καμιά υπογραφή εκεί πέρα. Λοιπόν, θα πρέπει να περιμένω μάλλον, θα πρέπει να φτάσαμε σε ένα περιβάλλον που λίγο πολύ μοιάζει με αυτό. Να εξοικειωθούμε λίγο με το περιβάλλον. Το κρίσιμο εικονίδιο για εμάς είναι αυτό που δείχνει το προσωπάκι μας επάνω δεξιά. Το δικό μου λέει Κασκάλης, σε εσάς λέει Γιώργος, Νίκος, κάτι, οτιδήποτε ας πούμε. Αν κάνω κλικ σε αυτό εδώ πέρα το εικονίδιο, στη δικιά μου περίπτωση μου έχει κάποιες ασκήσεις γιατί φρόντισα να ετοιμάσω, στη δικιά σας έχει κάτι κενό, αν δεν κάνω λάθος, κάνοντας κλικ στο προσωπάκι. Όποτε αισθάνεστε αβεβαιότητα για το πού βρίσκομαι, να κάνετε κλικ στο προσωπάκι πάνω δεξιά. Μη σας νοιάζει που το δικό μου έχει αντικείμενα, το δικό σας ορθώς δεν έχει κανένα. Καταλαβαίνουμε να περιμένω κάποιον κύριο-κυρία στο προσωπάκι πάνω δεξιά, αν έχετε κάνει login. Δεν μπαίνει από εκεί. Άρα έχουμε πρόβλημα με το Firefox που κρασάρει, με το παραμικρό και... Κάναμε την πανεκκίνηση, φαντάζομαι, με τίποτα, έτσι. Το κάναμε πανεκκίνηση στον υπολογιστή. Ούτως ή άλλως, πήραμε τη χάσαμε αν δεν δουλεύει. Δεν φανταζόμαι ότι ένας δεν θα έχει. Μάλλον θα μοιραστείτε κι εσείς σε κάποιον άλλο. Λοιπόν, έχουμε καταφέρει να μπούμε σε αυτήν εδώ πέρα την εικόνα. Εξαιρετικά. Λοιπόν, εσείς από πού θα ξεκινήσετε? Σε μένα τώρα. Δεν μπήκατε. Ωραία, κάνατε create account. Creating λέει account ακόμα. Εδώ πέρα σας λέει, σας ρωτάει, remember password. Τέλος πάντων, καλά, θα το κλείσουμε αυτό. Ωραία. Βλέπετε το προσωπάκι σας εδώ πέρα. Κατερίνα Βομβακά, εντάξει. Κάνω κλικ. Εδώ είμαστε. Δεν κάναμε κάτι προς το παρόν, εντάξει. Είναι ο χώρος εργασίας μας στο δικτυακό αυτό περιβάλλον. Το πρώτο πράγμα που θα κατασκευάσουμε εμείς τώρα μαζί είναι ένα καινούριο σχέδιο. Εκεί που γράφει New Breadboard, πάνω και δεξιά θα φτιάξουμε ένα καινούριο σχέδιο. New Breadboard. Και θα παρατηρήσετε ότι έχει ζωγραφισμένο ήδη ένα προϊόν, ένα αντικείμενο, απλά... Ωραία, να βοηθάω λίγο για τις κυρίες που έχουν μείνει λίγο. Ωραία, Resume TV, έτσι, για να μην αισθάνεσαι παραπονεμένες. Δυστυχώς θα πρέπει λίγο να με υπομένετε οι άλλοι, υπομονή και έρχομαι. Το θέμα είναι ότι ο Resume TV με την ίδια δεν μπορεί να αλλάξει, να σβήσει και να κάνει software. Δεν μας έχει ο μαναρίκος. Δεν ξέρω αν είναι μέσα, να μου πεις. Πήγαινε μέσα και χτύπημα, αλλά ναι. Άρα αυτός ο υπολογιστής είναι πρόβλημα ο συγκεκριμένος, έτσι. Δηλαδή έχει γενικά πρόβλημα. Τι πρόβλημα είναι αυτό που βλέπω? Είναι Breadboard, δεν έχω εξηγήσει τι είναι. Το τι είναι το Breadboard είναι ένα βοηθητικό και θα σας το εξηγήσω στην άσκησή μας. Λοιπόν, τελευταία φορά που το προσπαθούμε. Έχει πρόβλημα. Έχει πρόβλημα ο υπολογιστής, λυπάμαι πολύ. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, ναι. Λοιπόν, λίγο προσοχή να εξοικειωθούμε με το περιβάλλον. Είναι απλό το περιβάλλον αυτό. Απλά, πρώτα θα κοιτάξετε σε μένα και αυτά που θα δείξω θα τα πειραματιστείτε εσείς στη συνέχεια. Κάνοντας σε αυτόν τον χώρο με τη ροδέλα μέσα έξω, μπορούμε να κάνουμε
zoom in, zoom out στα επιμέρους αντικείμενα. Το μόνο που κούνησα ήταν η ροδέλα. Κάνοντας κλικ και στήρε σε ένα κενό χώρο, απλά μετακινώ την αντιμετώπιση του κυκλώματός μου σε έναν κενό χώρο. Κάνοντας κλικ και στήρε σε ένα αντικείμενο, αυτό εδώ πέρα είναι ένα αντικείμενο, τότε μετακινώ το ίδιο αυτό αντικείμενο. Επομένως, ο χώρος της σχεδίασής μου των κυκλωμάτων είναι αυτός. Μπορώ να κάνω zoom in, zoom out, μπορώ να πηγαίνω λίγο αριστερά, λίγο δεξιά από τον χώρο αυτό και μπορώ να μετακινώ τα αντικείμενα. Καταλάβαμε? Επόμενο βήμα. Αν επιλέξω ένα αντικείμενο, έκανε ένα κλικ επάνω του, αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο φαίνονται τα χρώματά του. Πιέζοντας delete, μπορώ να διαγράψω ένα αντικείμενο. Να μην ξεχνάτε ότι τα διάφορα προγράμματα, καλή ώρα όπως αυτό, έχουν undo και redo όταν έχω κάνει κάτι ανεπιθύμητο. Σωστά? Λοιπόν, εμείς θα ασχοληθούμε αρκετά με αυτά τα τρία πλήκτρα που φαίνονται επάνω. Το ένα ονομάζεται Code Editor, θα γράψουμε κώδικα. Το άλλο ονομάζεται Components, θα προσθέσουμε αντικείμενα, λεντάκια, αντιστάσεις, στον Arduino το ίδιο. Το άλλο ονομάζεται Start Simulation, είναι σαν να λέμε δώσε στο Arduino ζωή, σύνδεσέ το, ξεκίνησε να φαίνεται σαν να το συνδέσαμε στην πρίζα, σαν να το κατεβάσαμε τον κώδικα. Φυσικά, σε ένα κενό project όπως είναι τώρα, εγώ θα ξεκινήσω από το πλήκτρο Components. Κάνοντας κλικ στην λέξη Components, έκανα τώρα. Ή απλά πέρασα. Μου βγάζει ένα υποπαράθυρο στο κάτω μέρος. Μάλιστα, αν σας φαίνεται ότι καταλαμβάνει πολύ χώρο, μπορείτε να επιλέξετε τη λέξη All Components για να τα έχει τοποθετημένα κατακόρυφα. Για παράδειγμα, ένα πολύ χρήσιμο αντικείμενο είναι το Arduino Uno. Αυτό θα περιέχεται σε όλα μας τα σχέδια. Θα είναι ο πυρήνας, αν το αναζητήσετε και το βρείτε κάπου κάτω. Κάνοντας ένα κλικ στη λέξη Add που έχει δίπλα ή αν έχετε αυτή τη μορφή της εικόνας, κάνοντας ένα κλικ επάνω του, αμέσως κλείνει το περιεχόμενο των components και μας επιτρέπει να το τοποθετήσουμε οπουδήποτε επάνω. Υπενθυμίζω ότι με zoom in με τη ροδέλα zoom out, κλικ και σύρε μεταφέρω αυτό, κλικ και σύρε οπουδήποτε αλλού μετακινούμε εγώ μέσα στην οθόνη για να αρχίσετε να αισθάνεστε το περιβάλλον. Είμαστε μαζί, εντάξει? Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, αν έχετε καταφέρει να βάλετε το Arduino, ένα πρώτο Arduino μέσα, θα κάνουμε ένα zoom in στο σχέδιο του Arduino για να το βλέπετε. Με τη ροδέλα zoom in, zoom out. Πώς είπε, μεταξύ δύο, όταν έχω δύο... Ωραία. Όταν κάνω ένα κλικ σε ένα αντικείμενο, ένα κλικ, βλέπετε ότι θα αλλάξει το χρώμα του. Πιέζω delete και το διέγραψα. Τώρα, zoom in, zoom out, κλικ για να αλλάξω το που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Και αν θέλω, ξανακάνω κλικ στο components για να μην με απασχολεί στο κάτω μέρος. Εντάξει, είμαστε, κάποιος άλλος με ρώτησε κάτι. Αυτή τη στιγμή όχι, δεν τη χρειαζόμαστε. Μπορείτε να τη διαγράψετε. Και μπορούμε να την προσθέσουμε ύστερα. Μπορείτε να διαγράψετε την πλακέτα. Μπορείτε να τη διαγράψετε. Δεν τη χρειάζομαι αυτή τη στιγμή. Χρειάζομαι μόνο το Arduino αυτή τη στιγμή. Ποιος έχει προβλήματα, είμαστε μαζί. Πάμε. Κοιτάξτε τώρα, αυτό που βλέπετε είναι μια πολύ κοντά στην πραγματικότητα απεικόνιση της πλακέτας που κρατήσατε στο χέρι σας. Σε τι θέλω να δώσετε έμφαση. Θέλω να παρατηρήσετε ότι υπάρχει ένα, και σας λέω, αυτό που έχω αφήσει το ποντίκι μου επάνω είναι λεντάκι, ένα LED, ένα λαμπάκι για να δείτε εμείς, το οποίο είναι το μοναδικό χρήσιμο πράγμα που έχει εξορισμού επάνω της πλακέτα του Arduino. Δηλαδή, αν θέλει να γράψει κάποιος ένα πρόγραμμα με το Arduino και θέλει το πρόγραμμα αυτό να απεικονίσει κάτι, άναψε μου ένα λαμπάκι, δεν υπάρχουν λαμπάκια, οθόνες ή πληκτρολόγια ή ποντίκια που να συνοδεύουν το Arduino. Το μοναδικό προγραμματιζόμενο χρήσιμο αντικείμενο που έχει το Arduino είναι αυτό εδώ πέρα το λαμπάκι.
Άρα θέλω λίγο να το θυμόμαστε όταν θα τρέξουμε το πρώτο μας πρόγραμμα. Συνεχίζω παρακάτω. Θα παρατηρήσετε ότι το Arduino έχει, όπως είχαμε δείξει, μία σειρά από εισόδους-εξόδους, όπου εμείς θα τις χωρίσουμε ως εξής. Τις υποδοχές που φαίνονται επάνω και δεξιά και αριθμώνται από το 0 μέχρι το 13, είναι οι γενικές ψηφιακές υποδοχές που μπορεί να είναι είτε είσοδος είτε έξοδος. Τι θα πει ψηφιακή υποδοχή? Κάτι που μπορεί να πάρει 0 ή 5 βολτ, μόνο δύο τιμές. Δηλαδή το λογικό 0 ή το λογικό 1, όπως θα προσπαθήσουμε να μπούμε και λίγο στον κόσμο της ηλεκτρονικής. Άρα, τα 0 έως 13 είναι είσοδοι-έξοδοι αυτής εδώ πέρα της πλακέτας, αλλά οι ψηφιακές είσοδοι-έξοδοι. Για να δούμε κάτω και δεξιά, θα παρατηρήσετε ότι έχει από α0 μέχρι α5 αναλογικές εισόδους. Τι σημαίνει αναλογική είσοδος? Και αυτά όταν θα φτάσουμε στις διαφάνειες, τώρα κάνω μια πρώτη γνωριμία, θα τα πούμε και ακόμη πιο αναλυτικά. Γενικά, ο κόσμος μας είναι αναλογικός υπό την εξής έννοια. Όταν μετατρέπεται ένα σήμα, φως είναι αυτό, φωνή είναι αυτή, εικόνα είναι αυτή, υγρασία είναι αυτή, πίεση είναι αυτή. Όταν θέλω να μετρήσω ένα τέτοιο σήμα, ποιος είναι ο τρόπος που συμβαίνει αυτό? Λαμβάνει ένας αισθητήρας, ένας σένσορας, ένας αισθητήρας το εξωτερικό ερέθισμα και το μετατρέπει σε μία τιμή η οποία είναι ανάλογη του μετρούμενου φυσικού μεγέθους, ας πούμε του φωτός, μετατρέποντάς το είτε σε μεταβαλλόμενη τάση, κάτι που μετριέται σε βολτ, είτε σε μεταβαλλόμενη αντίσταση. Άρα, ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε το εξωτερικό περιβάλλον με τους αισθητήρες είναι παίρνουν μία εξωτερική μέτρηση οι αισθητήρες και αυτό που δίνουν σαν έξοδο είναι μία τάση που μπορεί να κυμαίνεται από τα 0 μέχρι τα 5 βολτ ή μία αντίσταση που μπορεί να κυμαίνεται από τα 0 μέχρι τα 200 ohm, ανάλογα με το μετρούμενο μέγεθος. Πώς εγώ θα μπορέσω να πάρω μία τιμή τάσης και να την μετατρέψω σε έναν ψηφιακό αριθμό? Από αυτό το οποίο ονομάζεται αναλογική είσοδος. Άρα οι αναλογικές είσοδοι μας χρησιμεύουν για τους αισθητήρες που θα γνωρίσουμε εμείς. Τώρα, μας είπες όμως και για κινητήρες, εκτός από αναλογικές εισόδους και εξόδους. Αυτό το οποίο θα συνδέσουμε τους κινητήρες, εκεί που θα θέσουμε τους κινητήρες, είναι, θα δούμε στις παρακάτω διαφάνειες και θα εξηγήσουμε τι σημαίνουν τα αρχικά, αυτά που ονομάζονται PWM, Pulse Width Modulation. Βλέπετε μια παυλίτσα ή μια μικρή περισπομένη. Αυτή η παυλίτσα ή περισπομένη, για να είμαι ειλικρινής, τι είναι στα pins 9, 10 και 11. Δεν ξέρω αν βλέπετε ότι είναι επισημασμένα τα 9, 10 και 11 μια παυλίτσα. Εκεί θα συνδέσουμε τους κινητήρες μας, τους ενεργοποιητές μας, τις αναλογικές μας εξόδους και θα συζητήσουμε περαιτέρω στη διάρκεια την επόμενη. Είμαστε μαζί ως εδώ? Έχουμε βάλει το Arduino μας εδώ μέσα όλοι? Πάμε παρακάτω. Πιέζω στη λέξη Code Editor για να κάνουμε ένα zoom. Είχαμε πει ότι από το 0 μέχρι το 13 είναι είσοδοι, σωστά? Είσοδοι ή έξοδοι, ό,τι θέλουμε εμείς. Είσοδοι ή έξοδοι, ό,τι θέλουμε εμείς. Και θα δούμε τον κώδικα. Η διαφορά με κάτω που είναι είσοδοι. Είναι αναλογικές είσοδοι κάτω. Αν προσέξετε, λέει analog inputs, analog in. Ίδιες ανεβάσεις. Ναι, οπτικά ναι. Απλά πρέπει να γνωρίζω ποιο είναι τι. Τα πάνω και τα κάτω. Ακούω απορία. Οι ψηφιακές είσοδοι. 0 ή 5 είναι οι ψηφιακές. Οι αναλογικές από 0 έως 5 οτιδήποτε. Δεν αφρίζονται. Το καθένα είναι ξεχωριστό. Είναι σαν να λες ότι μπορώ να επικοινωνήσω με 65 πλήκτρα, δεν σημαίνει ότι υπόκειμε αφρίζω την τάση με τον 65 πλήκτρα. Το καθένα είναι διαφορετικό και το αντιστοιχίζω σε διαφορετική δουλειά. Ναι. Είπαμε ότι πάνω μπορεί να δώσει 0 ή 5 πόντους, σωστά? Έτσι. Οπότε στην ουσία, άμα συνδέσουμε ένα ροτεράκι, θα δουλεύει 5 πόντους.
Όχι με περισσότερο. Αν θέλω περισσότερο, θα χρειαστώ τρανζίστορ και εξωτερική πηγή υψηλότερης τάσης. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε μαζί ως εδώ πέρα. Πιέσαμε στο πλήκτρο Code Editor. Τώρα θέλω να κοιτάζετε τον κώδικα που βλέπετε κάτω. Πρόκειται να εξηγήσω τον κώδικα αυτόν αναλυτικά. Βλέπετε ότι έχει και σχόλια ο κώδικας αυτός. Ό,τι έχει χρώμα καφέ, ξεκινάει από αυτό το διπλό slash, είναι σχόλια. Λοιπόν, εδώ πέρα, όσοι δεν γνωρίζουν τον προγραμματισμό, πρώτη φορά θα μάθουν αυτό το απλούστατο πρόγραμμα. Απλά θέλω να κοιτάζετε το πρόγραμμα που έχετε μπροστά σας. Η πρώτη χρήσιμη εντολή λέει int κενό led ίσον 13. Τι σημαίνει η λέξη int? Int σημαίνει ακέραιος αριθμός. Τι σημαίνει η λέξη led? Είναι το όνομα μιας μεταβλητής. Οι μεταβλητές στην γλώσσα προγραμματισμού, στις γλώσσες προγραμματισμού, να τις φαντάζεστε όπως και τις μεταβλητές στα μαθηματικά. Ένα κουτί, μία θέση μνήμης, στην οποία δίνω μία τιμή. Και μετά μπορώ να χρησιμοποιώ το όνομα της μεταβλητής αυτής για να βλέπω ποια η τιμή είναι αποθηκευμένη εκεί μέσα. Οπότε λέω ότι εγώ αυθαίρετα ονομάζω μία μεταβλητή με το όνομα LED, όπως θέλουμε να ονομάσουμε τις μεταβλητές, με ό,τι ονόματα θέλουμε, όπου είναι μία ακέραιη μεταβλητή, αυτό προέρχεται από την δεσμευμένη λέξη int, από τη λέξη integer, και της δίνω αρχική τιμή τον αριθμό 13. Θα το θυμόμαστε το 13, έχει σημασία, θα σας το εξηγήσω ευθύς αμέσως. Απλά τώρα πήρε έναν αριθμό, ίσως λίγο μυστηριώδη για εμάς το 13. Πάμε τώρα παρακάτω. Παρακάτω συναντούμε μία συνάρτηση, όπως ονομάζεται στις γλώσσες προγραμματισμού. Η συνάρτηση που ονομάζεται setup. Μέσα στη συνάρτηση setup, ό,τι και αν εκτελεστεί, εκτελείται την πρώτη φορά που ξεκινά να τρέχει το πρόγραμμα στην πλακέτα Arduino. Θα μου πείτε, τι χρειάζεται να τρέξει πρώτη φορά στην πλακέτα Arduino? Για να δούμε μέσα στη συνάρτηση setup ποια εντολή υπάρχει. Υπάρχει η εκτέλεση μιας εντολής, μιας συνάρτησης, για να είμαι ειλικρινής, που είναι συγκεκριμένη για το Arduino και λέει pin mode, είναι όνομα συνάρτησης, θα σας δείξω το reference σε λίγο, ανοίγει παρένθεση LED, τη συναντήσαμε τη λέξη LED προηγουμένως. Τι περιέχει η μεταβλητή LED, ποιον αριθμό? 13. Θα μπορούσα να γράψω και απευθείας 13 εκεί πέρα. Είτε γράφω το όνομα της μεταβλητής, είτε την ακριβή αριθμητική τιμή, είναι το ίδιο πράγμα. Κόμμα output. Τι έκανα εδώ? Χρειάζεται να πούμε στο Arduino οι διάφορες είσοδοι και έξοδοι της επάνω γραμμής, αν είναι είσοδοι ή αν είναι έξοδοι. Πώς σκοπεύουμε να τις χρησιμοποιήσουμε? Στην προκειμένη περίπτωση, σκοπεύω να χρησιμοποιήσω την 13η θύρα του Arduino ως έξοδο. Να γράφω πράγματα σε αυτή την έξοδο. Πού ορίζω αυτήν εδώ πέρα την πρόθεσή μου? Μέσα στην συνάρτηση setup. Γράφει μάλιστα σαν σχόλιο The setup routine runs once when you press reset. Όταν πατάμε το reset, να ξεκινάει η εκτέλεση του προγράμματος, μια φορά τρέχει αυτό. Τι περιέχει μέσα σε αυτόν τον κώδικα? Λέμε στον Arduino να ξέρεις ότι η θύρα 13 σου είναι θύρα εξόδου. Θα γράφω εγώ εκεί πέρα. Πάμε να δούμε παρακάτω την επόμενη συνάρτηση. Η επόμενη συνάρτηση ονομάζεται loop. Loop σημαίνει επανάληψη, βρόχος, όχι βρόμχος, με σκέτο χ, δηλαδή θηλιά, βρόχος. Κάτι το οποίο εκτελείται ξανά και ξανά συνεχώς. Προσέξτε, όλοι οι υπολογιστές και το Arduino ποτέ δεν σταματούν να εκτελούν ένα πρόγραμμα. Ποτέ δεν τρέχουν ένα πρόγραμμα και μετά σταματούν. Ακόμη και οι υπολογιστές του σπιτιού σας, τα Windows, ακόμα και αν δεν έχουν κάτι να εκτελέσουν, κάθονται και εκτελούν μια εντολή που τους λέει μην κάνεις τίποτα. Εντολή είναι αυτή. Εντολή αδράνειας. Ποτέ δεν σταματάει ένας επεξεργαστής να δουλεύει. Λοιπόν, τι λέει αυτή εδώ πέρα η συνάρτηση που λέγεται loop? Ξανά και ξανά και ξανά και ξανά να εκτελείς αυτές τις εντολές. Συνεχώς. Πάμε να δούμε ποιες είναι αυτές οι εντολές. Μαθαίνουμε την πρώτη χρήσιμη μας εντολή.
digital write. Digital write. Τι σημαίνει? Γράψε μία ψηφιακή τιμή. Σε ποιον? Στο PIN 13. Στην έξοδο 13. Πώς το καταλαβαίνω το 13? Είναι η μεταβλητή LED. Τι γράφω στην έξοδο? Γράφω το λογικό, το υψηλό, την υψηλή τιμή. Τα 5 volt. Στέλνω τάση σε εκείνη την έξοδο. Από κάτω γράφει delay 1000. Νομίζω ότι η λέξη delay, η συνάρτηση delay, μόνη της εξηγεί το τι κάνει. Μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος τι κάνει αυτή η συνάρτηση, η delay? Δηλαδή, με όσο πιο απλό τρόπο μπορεί. Ναι, πείτε μας. Αφήνει να περάσει ένα δευτερόλεπτο την προηγούμενη συνάντηση στην επόμενη συνάντηση που θα δώσεις. Έτσι. Ακινητοποιεί και δεν εκτελείται τίποτα εκείνη τη στιγμή. Κολλάει εκεί. Ένα δευτερόλεπτο. Γιατί γράφουμε 1000 εδώ πέρα, υποθέτεται? Μίλι. Ναι. Μίλι σημαίνει χιλιοστό. Δέχεται η συνάρτηση αυτή όρισμα αριθμό χιλιοστών του δευτερολέπτου. Αν θέλαμε να περιμένει 3 δευτερόλεπτα, τι έπρεπε να γράψω δηλαδή? 3.000 millisecond, δηλαδή 3 second. Το καταλαβαίνουμε? Και digital write LED low. Κατέβασέ το. Και μετά ξαναπερίμενε άλλο ένα δευτερόλεπτο. Θα μου πείτε μετά τι θα γίνει? Μετά θα τελειώσει και το loop θα επανεκτελεστεί. Το loop εκτελείται ξανά και ξανά και ξανά μέχρι να παγώσει κόλαση. Μέχρι να τελειώσει η μπαταρία. Μέχρι να σβήσετε το μηχάνημα. Ποτέ δεν σταματάει να εκτελείται το loop. Λοιπόν, για να καταλάβουμε τώρα τι γίνεται. Λοιπόν, αυτό το λεντάκι, το ένα και μοναδικό που σας είπα στο Arduino, αυτό το ένα και μοναδικό λεντάκι, το ένα, στην πραγματικότητα είναι συνδεδεμένο εσωτερικά, αόρατα, χωρίς να το βλέπουμε εμείς, με την θύρα 13. Άρα, όταν θέλω να ανάψω το λεντάκι, στέλνω 5 volt στην έξοδο 13. Όταν θέλω να σβήσω το λεντάκι, στέλνω γείωση 0 volt στην έξοδο 13. Πώς θα κάνω αυτά τα μαγικά? Με τις εντολές digital write. Επομένως, μπορείτε να υποθέσετε αυτό το ζεύγος εντολών κατ' ουσίαν τι κάνει? Αναβοσβήνει το λεντάκι. Ακριβώς. 1 δευτερόλεπτο διαρκεί το άναμα, 1 δευτερόλεπτο το σβήσιμο. Απλά να το συναισθανθούμε λίγο όλοι γιατί το κάνει αυτό. Έχουμε απορία, μήπως δεν καταλαβαίνουμε γιατί το κάνει αυτό το πράγμα? Είμαστε μαζί όλοι? Ακούω. Όχι, εντάξει. Απλά να καταλάβουμε ότι αυτές οι εντολές υλοποιούν αυτό το πράγμα. Όταν γράφω 1, είναι σαν να λέω άναψε λεντάκι μου. Περίμενε 1000 φορές. Άρα περίμενε αναμένω 1000 millisecond. Σβήσε λεντάκι μου, digital write low, περίμενε ξανά 1 δευτερόλεπτο. Άρα μείνε σβησμένο 1 δευτερόλεπτο. Ξανακλίνει το loop. Ξανά άναψε λεντάκι μου, περίμενε 1 δευτερόλεπτο. Ακούω. Το high και το low είναι το 1 και το 0. Το high και το low είναι, για να είμαστε σαν σε λογικές τιμές 1-0, σε φυσικές τιμές 5 volt 0 volt. Θα μπορούσε το low να είναι 1, έτσι. Πώς? Το low το ορίζουμε σαν θα μπορούσε να είναι 1. 1 volt? Όχι. Στην πραγματικότητα, η πλακέτα του Arduino, όλα αυτά που λέω high και low, εξαρτώνται από την ίδια την υλοποίηση. Η πλακέτα του Arduino δουλεύει με τις τιμές 5 και 0. Με αυτές δουλεύει. Ναι, με αυτές δουλεύει. Δηλαδή, οι ψηφιακές τιμές της πλακέτας αυτής είναι 5 volt και 0 volt. Οι ψηφιακές. Οι αναλογικές, οτιδήποτε από 0 έως 5. 0, 1, 1,5. Προσέξτε, τις αναλογικές μόνο τις διαβάζουμε όμως. Δεν τις γράφουμε. Απλά να τα ξεκαθαρίσουμε. Ακούω ερώτηση. Είπατε ερώτηση? Ναι. Όχι, δεν πειράζει. Αυτά τα ορίζουν την υψηλή και την χαμηλή τιμή ή... εντάξει, το κάτω... Ότι έγραψα τη λέξη high εννοείται. Ναι. Ποιος μας είπε ότι ονομάζεται high? Ναι. Μάλιστα. Πώς το γνωρίζεις το hardware? Λοιπόν, τώρα, μερικές φορές κρύβω μερικά πράγματα που έχουν σχέση με προγραμματισμό, άλλες φορές θα τα φανερώνω όπως μου λέτε τώρα. Αυτά που βλέπετε με κεφαλαία γράμματα, οι λέξεις output, high και low, είναι αυτό που λέμε στις γλώσσες προγραμματισμού σταθερές, ήδη γνωστές τιμές του προγράμματος. Δηλαδή, στις βιβλιοθήκες του προγράμματος, του τρόπου εκτέλεσης αυτού εδώ πέρα του συστήματος, αντί να του λες εσύ έναν αριθμό για τη λέξη output, έχει αντιστοιχίσει την κωδική λέξη output
σταθερά σε έναν δικό του εσωτερικό αριθμό που σημαίνει θα ρυθμίσω αυτό το πιν ως έξοδο. Και μας λέει, θέλεις εσύ να μου γράψεις κάτι για να δηλώσεις ότι είναι έξοδος. Θα μου γράφεις την σταθερά output. Είναι μια σταθερά του προγράμματος. Δηλαδή, σε γλώσσες προγραμματισμού, αυτό που λέμε στη C, το define, ορίζω μια σταθερά. Και στην Fortran, αν έχετε κάνει Fortran εσείς, υπάρχουν σταθερές. Μια τιμή ήδη γνωστή, που τη διαβάζω από το εγχειρίδιο. Άλλη ερώτηση, ωραίες ερωτήσεις αυτές. Ναι. Στην αυτοχίλια είναι καθορισμένο σε μιλισεκόντ. Η συνάρτηση delay, θα επισκεφτούμε τώρα το site, συντάσσεται μέσα στην παρένθεση πόσα μιλισεκόντ θέλεις να αποκοιμηθώ. Αυτό λέω σε μιλισεκόντ. Πάντα σε μιλισεκόντ, έτσι ακριβώς. Είναι μόνο σε μιλισεκόντ και θα επισκεφτούμε επίσης το site για να δούμε αυτές τις εντολές. Ωραίες ερωτήσεις. Άλλη ερώτηση. Μάλιστα. Το void τι σημαίνει? Void. Στη C και στη C++ οι συναρτήσεις επιστρέφουν κάποια τιμή. Εκεί που γράφει τη λέξη void, συνήθως γράφουμε τι τύπου τιμή επιστρέφεται μέσω της λέξης return. Όταν δεν μας ενδιαφέρει να επιστρέψει τιμή μέσω του return, η κωδική λέξη void είναι σαν να λέμε κενό σημαίνει void στα ελληνικά, είναι αγγλική λέξη, σημαίνει χωρίς τύπο μεταβλητής. Είναι μια συνάρτηση που απλά θα εκτελεστεί χωρίς να επιστρέψει τιμή. Αυτό που σε άλλες γλώσσες τη λέμε procedures, διαδικασίες, δηλαδή κάτι το οποίο δεν επιστρέφει. Όταν θες να πεις κενό, δεν υπάρχει λόγος να ορίσω τύπο μεταβλητής, γράφεις τη λέξη void, κενό. Άλλη ερώτηση, ναι. Μπορείτε να εξηγήσετε λίγο ξανά την λειτουργία της δεύτερης και της τρίτης γραμμή κώδικα? Η δεύτερη και η τρίτη με ποια έννοια? Void setup και pin mode. Το setup και το pin mode. Λοιπόν, το setup είναι μία αλληλουχία εντολών. Ό,τι γράψω μέσα σε εκείνες τις τα δύο άγκιστρα, ό,τι γράψω, όσες εντολές γράψω, θα εκτελεστούν μία φορά την ώρα που ξεκινά να εκτελείται το πρόγραμμά μου. Το loop θα εκτελείται για πάντα από εκεί και μετά. Οπότε τι πρέπει να γράψω στο setup? Τις αρχικές σχεδιαστικές μου αποφάσεις. Η πρώτη σχεδιαστική και μοναδική σχεδιαστική απόφαση είναι ότι στο pin 13, εκεί όπου είναι συνδεδεμένο το ένα και μοναδικό LED, σκοπεύω όχι να διαβάζω, να γράφω. Άρα, την επάνω μεριά των pins πρέπει όταν ξεκινά το πρόγραμμα και αυτά που πρέπει να χρησιμοποιήσεις, πρέπει να πεις αυτό θα είναι είσοδος, αυτό θα είναι έξοδος. Αυτό θα είναι είσοδος, αυτό θα είναι έξοδος. Εδώ πέρα λέμε αυτό θα είναι έξοδος. Μια φορά χρειάζεται να το δηλώσουμε όταν ξεκινά το πρόγραμμα και θα είναι για πάντα έξοδος. Μπορώ να γράφω σε αυτό το pin πια. Ναι. Στην ουσία, όλα τα Arduino δεν ξεκινάνε αυτές τις γραμμές κώδικα. Όλα τα προγράμματα για Arduino σίγουρα θα πρέπει να περιέχουν μία συνάρτηση setup και μία συνάρτηση loop. Συνήθως δεν είναι αυτή η συγκεκριμένη συνάρτηση setup και η συγκεκριμένη συνάρτηση loop. Γιατί? Άμα δεν έχω Όλα τα πάντα δεν έχουν ένα φωτάκι που να αναβοσβήνει στην αρχή. Μπορεί να μην θέλει. Δεν θέλουμε ένα φωτάκι. Εμείς θα κάνουμε και πρόγραμμα που θα έχουμε εξωτερικό φωτάκι. Ναι. Άλλος. Μάλιστα. Τα references από αυτές τις συναρτήσεις, πού μπορούμε να τα δούμε? Αυτό είναι το επόμενο που θα πω. Απλά, ας μαγευτούμε λίγο. Δηλαδή, πριν πάμε σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, φυσικά που θα σας οδηγήσω εγώ, πατήστε στο πλήκτρο που λέει Upload and Run. Δηλαδή, κατέβασέ το και εκτέλεσέ το. Αυτή τη στιγμή είναι σαν να συνδέσαμε το Arduino μέσω USB να κατέβει και το πρόγραμμα και μετά να πήραμε το Arduino με μια μπαταρία 9V, να το αφήσαμε να ξεκίνησε να τρέχει και να το αποτέλεσμα. Δηλαδή, θα μπωθείτε. Ένα λαμπάκι που αναβοσβήνει. Μην μου πείτε ότι δεν είναι... Ναι, κόκκινο μάλιστα. Μην μου πείτε ότι δεν είναι το πιο όμορφο πρόγραμμα που έχετε κάνει ποτέ. Για παράδειγμα, θέλω να σταματήσω αυτή τη διαδικασία. Πάνω δεξιά, το Start Simulation μπορεί να γίνει Stop Simulation. Διακόψτε την. Και τι θέλω να κάνετε? Θα σας βάλω μια πανδύσκολη άσκηση. Θέλω το λαμπάκι να είναι αναμένο για 2 δευτερόλεπτα και σβηστό για 3 δευτερόλεπτα. Για να δω ποιος θα καταφέρει να το κάνει αυτό. Αυτή η άσκηση είναι για γερούς προγραμματιστές. Θέλω να είναι αναμένο 2 δευτερόλεπτα και σβηστό 3. Ανεβάστε το και δείτε το να λειτουργεί με αυτήν τη λογική.
Τι το κάνατε κιόλας? Μήπως πρέπει όλοι μαζί να πάμε σε κανένα διαγωνισμό προγραμματιστών? Λοιπόν, μπράβο σας, θερμά συγχαρητήρια. Έχω να κάνω με ιδιοφυΐες, οπότε καλύτερα να σου παρευτώ. Λοιπόν, πολύ καλή ερώτηση. Δώσε μας αυτά τα οποία δήθεν παριστάνεις ότι ξέρεις digital right κλπ. Ποιος και πού είναι γραμμένα, πού είναι οι 10 εντολές του Arduino, ας πούμε. Το site, το κεντρικό του Arduino, ονομάζεται, καλά αν κάνετε και απλά μια αναζήτηση του Google, το βρείτε, arduino.cc. Arduino.cc, 2C. Προηγουμένως ο κύριος το είχε σε μια από τις διαφάνειες του, ο κύριος Μαργαρίτης. Μπήκατε όταν μιλούσε ο κύριος Μαργαρίτης. Απλά ξαναμπαίνουμε, είναι το site arduino.cc. Εδώ πέρα λοιπόν γράφει τη λέξη ένα link learning και στο learning, δηλαδή να μάθετε τη γλώσσα προγραμματισμού του Arduino, οι δύο πρώτες επιλογές, το Getting Started και το Examples, είναι για εσάς, που πρώτη φορά αντικρίζετε τις εντολές, και η τρίτη περίπτωση, το Reference, σε αυτήν τώρα θα κάνω κλικ, περιέχει όλες τις χρησιμοποιούμενες συναρτήσεις, εντολές και πάει λέγοντας του Arduino. Όλες. Ποιες έχουμε κάνει εμείς μέχρι στιγμής? Παρακαλώ. Πάνω αριστερά λέει τη λέξη Structure, Setup και Loop. Με αυτά τα δύο που πρέπει υποχρεωτικά να είναι οι δύο συναρτήσεις, μία που εκτελείται άπαξ όταν ξεκινά το πρόγραμμα και μία που εκτελείται διαρκώς, τις βλέπετε πάνω αριστερά. Τώρα, ποια χρησιμοποιήσαμε, ποια συνάρτηση αν θυμάστε, βλέπετε την Digital Right που χρησιμοποιήσαμε. Θα πιέσω την Digital Right πάνω στη Digital Right για να δω τη σύνταξή της. Λέει, περιγραφή, γράψε ένα high ή ένα low, να οι σταθερές high και low και από πού τις έχω χρησιμοποιήσει. Γράφουμε τη λέξη high, τη λέξη low για να στείλουμε 0 ή 5 volt, 5 ή 0 volt. Πώς συντάσσεται η συνάρτηση? Κοιτάξτε λοιπόν, συντάσσεται σύνταξη, λέει εδώ, Digital Right. Pin, θα μου δώσεις το όνομα, τον αριθμό ενός pin, θέλεις το 0, το 1, το 2. Για να σας δείξω τους αριθμούς των pins, να τους υπενθυμίσουμε. Να κάνω zoom in. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Άρα κάτι από αυτά πρέπει να δώσετε. Εμείς, αν θυμάστε, το αποθηκεύσαμε σε μια μεταβλητή. Δεν ήταν απαραίτητο, θα μπορούσαμε να γράψουμε και κατευθείαν τον αριθμό 13, για να είμαι ειλικρινής. Γιατί και η μεταβλητή τον αριθμό 13 περιέχει. Άρα, επιστρέφω στη σύνταξη της εντολής. Η σύνταξη της εντολής είναι να γράψω πρώτα τον αριθμό του pin, για παράδειγμα σε ποια έξοδο θέλω να γράψω, και μετά ποια τιμή θέλω να γράψω. High ή low, δεν έχω και πολλές επιλογές για να είμαι ειλικρινής, ή 0 ή 1, ή αν θέλετε ή 0 ή 5 volt στην προκειμένη περίπτωση. Καταλαβαίνουμε μέχρι στιγμής το reference. Επιστρέφω, παρεμπιπτόντως, στο reference μας θυμίζει να μην ξεχάσουμε αν το pin έχει οριστεί ως output μέσω της pin mode. Και να πει κανείς, αν και την pin mode να μην ξεχάσω, για να πάω στη συνάρτηση pin mode, να τη δω και αυτή που την έχω χρησιμοποιήσει. Λέει περιγραφή, ρυθμίζει ένα pin, μία από τις υποδοχές, στο αν θα είναι input ή αν θα είναι output. Πώς συντάσσεται? Για να διαβάσουμε τη σύνταξη της, γράφουμε τα γράμματα pin mode, ανοίγουμε παρένθεση το όνομα του pin, π.χ. 13, και τι θα είναι, input ή output. Η λέξη input pull up, μη σας απασχολεί προς το παρόν, είναι κάτι που δεν μας ενδιαφέρει εμάς, είναι κάτι λίγο πιο προχωρημένο. Εμάς μας ενδιαφέρει να παίρνουμε είσοδο ή να παράγουμε έξοδο. Εντάξει. Λοιπόν, για να γυρίσω στο reference το συνολικό, στο reference αυτό θα δείτε πολλές και διάφορες συναρτήσεις. Για παράδειγμα, η κυρία με ρώτησε για τη συνάρτηση delay. Πιέζω στο delay. Pauses the program for the amount of time, παρένθεση, in milliseconds.
θα μπορούσε να ήταν μια συνάρτηση που να μπορούσα να επιλέξω εγώ, αν θέλω μιλισεκόντ, μικροσεκόντ κλπ. Όχι. Αυτή η συνάρτηση πήρε έναν αριθμό και ο αριθμός αυτός αντιστοιχίζεται σε millisecond, γιατί έτσι είναι. Και αυτό ορίζεται και μας εξηγεί μάλιστα 1000 μιλισεκόντ για να θεωρώ σε περίπτωση που δεν θυμάσαι για τι πράγμα πρόκειται. Επομένως, λέει delay και σε παρένθεση έναν αριθμό μιλισεκόντ. Για να δούμε και ένα παράδειγμα. Delay 1000 μας κάνει, είναι το παράδειγμα βέβαια το ίδιο που εκτελούμε εμείς, μας κάνει καθυστέρηση του προγράμματος για 1 δευτερόλεπτο. Είμαστε μαζί, εντάξει, ωραία, είδαμε και το reference, ακούω ωραία. Στην ουσία, αν θέλουμε να δηλώσουμε οποιοδήποτε μεταβλητισμό να δηλώσουμε σαν μεταβλητή εξόδου, κάνουμε την ίδια διαδικασία στο setup που κάναμε και για 13. Έτσι ακριβώς. Και αυτό θα το κάνουμε ευθύς αμέσως. Με δεύτερη μεταβλητή, συγγνώμη, δεν παρακολουθήσω την ερώτηση. Με δεύτερη μεταβλητή, ναι, σε άλλο πιν, όχι το 13, τώρα να πάμε και σε άλλα, να συνδέσουμε τον έξω κόσμο. Να πάμε και άλλο λεπτάκι. Αυτό θα κάνουμε τώρα. Λίγο υπομονή. Εντάξει. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, πρέπει να σας πω ότι αυτή η γλώσσα που βλέπετε, σε κάποιους μπορεί να είναι οικία αν γνωρίζω προγραμματισμό, αλλά όπως σηκώσατε και τα χέρια, κάποιοι δεν είναι καθόλου εξοικειωμένοι με προγραμματισμό. Έχει τις ρίζες της στην γλώσσα C ή και στην C++, που είναι η μία υπερσύνολο της άλλης. Η C++ είναι υπερσύνολο της C. Θα μπορούσα να διαλέξω τη μία μόνο για να σας πω. Η C. Δηλαδή, τι σημαίνει γλώσσα προγραμματισμού C? Όταν εγώ θέλω να δηλώσω ακέραιο, χρησιμοποιώ τη λέξη int, μια ακέραιη μεταβλητή. Σε κάποια άλλη γλώσσα προγραμματισμού, πιθανώς αλλιώς ορίζεται. Αλλά στην C ορίζεται έτσι. Όταν εγώ θέλω να δημιουργήσω δομές, συναρτήσεις, παραδείγματος χάρη, το σώμα της συνάρτησης, οι εντολές, κλείνουν με άγκιστρα. Αυτό είναι χούι χαρακτηριστικό της C. Άλλες εντολές, όπως η Pascal, ξέρω εγώ, μπορεί να έχουν άλλο τρόπο να περικλίνουν εντολές. Η Pascal γράφει begin και end, ας πούμε. Επομένως, υπάρχουν πολλές γλώσσες προγραμματισμού, η κάθε μια με τα δικά της, ας πούμε, με τις ειδικές ιδιοτροπίες. Αυτή η γλώσσα προγραμματισμού που θα χρησιμοποιήσουμε εμείς βασίζεται στην C. Αλλά εγώ δεν ζητώ να μάθετε καμία C. Εγώ θέλω να καταλάβετε τις απλούστατες εντολές που χρησιμοποιούμε εδώ πέρα. Συναρτήσεις void και loop, setup και loop που τις είπαμε, να γράφω σε ένα pin και αργότερα να διαβάζω από ένα pin και να προχωρήσουμε έτσι βήμα-βήμα. Είμαστε μαζί? Πάμε τώρα λίγο παρακάτω. Τι έχουμε δει μέχρι τώρα? Εξηγήσαμε τον κώδικα αυτόν. Και νομίζω ότι τον εξηγήσαμε σε πολύ μεγάλο βάθος. Δεν τον είδατε. Σε μεγάλο βάθος, τέλος πάντων. Τώρα, τι έχετε κάνει εσείς σαν πρώτη άσκηση? Αλλάξατε τον τρόπο που αναβοσβήνει το LED τροποποιώντας τις καθυστερήσεις. Που σας είπα, αλλάξτε 3.000 και 2.000 κλπ. Τι είναι αυτό που γράφω σαν A? Είναι το πρώτο πράγμα που θα φτιάξουμε μαζί και θα αποθηκεύσετε στον φάκελο που φτιάξατε, ώστε να τα πάρω εγώ όταν φύγετε. Άρα, όταν εσείς θα εντοπίζετε κάποια γράμματα A, B, C, D και πάλι λέγοντας, θα σας το υπενθυμίζω κι εγώ, σημαίνει ότι εκείνο το στιγμιότυπο θα το κατεβάσουμε και το αποθηκεύσουμε στον φάκελό μας με ένα όνομα τύπου άσκηση 1A ή 1α, όπως θέλετε εσείς, αλλά με ένα όνομα αρχείου. Πώς θα το βρείτε εσείς? Θα παρατηρήσετε στον Firefox εδώ μέσα ότι υπάρχει ένα πλήκτρο που λέει Download Code. Αυτόν τον κώδικα που θα έχω φτιάξει, δεν με ενδιαφέρει το σχηματικό, ο κώδικας με ενδιαφέρει, θα μου τον κατεβάσετε, θα τον κατεβάζετε και θα τον αποθηκεύετε, το αρχείο που σας λέει να το αποθηκεύσουμε, να το δούμε μαζί, με ένα όνομα που θα σημαίνει η άσκηση 1α, 2β, 2c, ένα σύνολο από ασκήσεις θα τις πάρω εγώ όταν θα φύγετε από εδώ πέρα. Ας αυτό αναφερόταν ο κύριος Μαργαρίτης. Εντάξει, πάμε παρακάτω τώρα, πάμε στα δύσκολα. Εισαγωγικά. Ναι. Τι δεν γνωρίζω? Δεν γνωρίζω αν γνωρίζετε από ηλεκτρονική. Βασική ηλεκτρονική. Δεν μιλάμε ηλεκτρονική να είστε φυσικοί, εντάξει. Δηλαδή, τι είναι τάση, τι είναι αντίσταση, τι είναι δίωδος ή αν αυτές οι λέξεις σας είναι Ιαπωνέζικες. Ιαπωνέζικες. Ωραία. Να ξέρετε ότι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται, οι πιο πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με το Arduino, δεν είχαν ιδέα από ηλεκτρονική. Λερώνοντας τα χέρια τους μαθαίνουν αυτά τα πράγματα. Οπότε θα βάλω στο παιχνίδι, επειδή δεν ξέρω κι εγώ τι θα συναντήσω, θα βάλω στο παιχνίδι αυτό το μαραπέζι.
Πάντως αυτό τώρα είναι μόδα ρομποτική και... Ναι, πολύ μόδα. Πολύ μόδα, αλλά δεν υπάρχει. Πόσο καιρό υπάρχει τώρα, γιατί στα ελληνικά... Υπάρχει καμιά πενταετία τουλάχιστον. Στον τελευταίο χρόνο σου γίνεται ρομποτική. Ναι, πολύ, ναι, σίγουρα. Και στα σχολεία. Και στα σχολεία έτσι, με τα Lego Mindstorms και αυτά, Λοιπόν, θα κάνουμε ένα crash course που λένε ένα πολύ γρήγορο, μια πολύ επιθετική εισαγωγή στην ηλεκτρονική. Τι σημαίνει ηλεκτρονική? Λοιπόν, τα πάντα ηλεκτρονικοί υπολογιστές, όπως λέμε, κινούνται από καλώδια και ηλεκτρόνια. Δηλαδή, από μια παροχή τάσης ή, αν το θέλετε, από μια παροχή ηλεκτρονίων. Γι' αυτό το λόγο, αυτά τα κυκλώματα τα λέμε ηλεκτρονικά. Χωρίς ηλεκτρόνια, χωρίς μπαταρία ή τροφοδοτικό, δεν λειτουργεί τίποτα. Όσο εδώ καλά? Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αυτό το οποίο λέμε καμιά φορά είναι, για να λειτουργήσει ένα ηλεκτρονικό κύκλωμα, χρειαζόμαστε τάση και γείωση, λένε οι δήθεν πιο μοιημένοι. Ο κόσμος δεν καταλαβαίνει τι είναι αυτό. Τι είναι η γείωση? Η γη είναι ξέρω κι εγώ, το έδαφος γενικά. Τι πράγμα είναι αυτό? Στην πραγματικότητα είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Όταν εσείς αγοράζετε μία μπαταρία, η μπαταρία που βάζετε στις διάφορες συσκευές σας έχει έναν θετικό και έναν αρνητικό πόλο. Μάλιστα, όλες οι μπαταρίες που αγοράζετε αυτές του εμπορίου έχουν τάση, θα εξηγήσω σε λίγο τι σημαίνει, 1,5 βολτ. Δηλαδή, ο θετικός πόλος σε σχέση με τον αρνητικό, ο θετικός είναι θετικότερος από τον αρνητικό κατά 1,5 βολτ. Άρα υπάρχει ένας θετικός και ένας αρνητικός πόλος. Λοιπόν, τον θετικό πόλο τον λέμε τάση και τον αρνητικό πόλο τον λέμε γείωση. Η γείωση δεν έχει καμία σχέση με τη γη, η γείωση δεν έχει καμία σχέση με το πάτωμα, η γείωση είναι ο αρνητικός πόλος, αυτός που στέκει χαμηλότερα από τον θετικό πόλο μιας μπαταρίας. Επομένως, αν έχω μια μπαταρία που έχει τον θετικό πόλο 5 βολτ θετικότερο από τον αρνητικό, γιατί μιλάμε για διαφορά δυναμικού δύο σημείων, τότε η τάση είναι τα 5 βολτ ή ο θετικός πόλος είναι τα 5 βολτ η τάση, ο αρνητικός είναι η γείωση. Το καταλαβαίνουμε? Αν παρακολουθείτε, αν παρατηρείτε, όλες οι μικρές ψηφιακές συσκευές συνοδεύονται από τροφοδοτικά, όταν δεν συνοδεύονται από μπαταρίες. Τα κινητά σας τηλέφωνα τα φορτίζετε με ένα τροφοδοτικό ή άλλες συσκευές τις φορτίζετε τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές με ένα τροφοδοτικό. Τι κάνει ένα τροφοδοτικό? Παίρνει την τάση των 220 βολτ, πολύ υψηλή τάση και εναλλασσόμενη τάση του τοίχου που μας παίρνει η ΔΕΗ, και την μετατρέπει, την υποβιβάζει σε κάτι χαμηλότερο ασφαλές για τον άνθρωπο, κάτι σαν 5 βολτ και την κάνει συνεχή. Τι σημαίνει συνεχής? Αυτό το καλωδιάκι, το στρογγυλό που βλέπετε να μπορεί να εισαχθεί, παραδείγματος χάρη είναι εδώ πέρα, στην πραγματικότητα έχει έναν πυρήνα και ένα περιβάλλον. Το ένα είναι θετικότερο από το άλλο. Πάλι για δύο πόλους μιλάμε, και στην περίπτωση του τροφοδοτικού δηλαδή. Ο ένας πόλος είναι 5 βολτ θετικότερος από τον άλλο πόλο. Άρα πάλι μπορούμε να το δούμε σαν μια μπαταρία. Άρα καταλαβαίνουμε ότι τάση είναι εκείνος ο πόλος του τροφοδοτικού ή της μπαταρίας που είναι θετικότερος της γείωσης, που είναι ο αρνητικός πόλος της μπαταρίας. Αυτό είναι όλο και όλο. Είμαστε μαζί ως εδώ πέρα? Τι απαγορεύεται διαρροπάλου να συμβεί? Αυτό το πράγμα. Να συνδέσω με ένα καλώδιο απευθείας την τάση με την γείωση. Θα πείτε τι θα γίνει. Νομίζει ο κόσμος ότι θα συμβεί έτσι κάποια έκρηξη, οτιδήποτε. Αν έχετε μια μπαταρία, μάλλον η μπαταρία θα ζεσταθεί γρήγορα και θα τελειώσει πολύ γρήγορα. Ίσως να αισθάνεστε και ένα μικρό κάψιμο, αλλά μην φανταστείτε ότι θα γίνει πυροτεχνήματα. Και το τροφοδοτικό μάλλον θα καεί. Διότι περνάει πολύ ρεύμα, βίαια, από την τάση προς τη γείωση, λόγω ενός νόμου που ονομάζεται νόμος του Ωμ. Αν θυμάστε από τα σχολικά σας χρόνια, η ένταση του ρεύματος, τι σημαίνει ένταση? Το πόσο γρήγορα πάνε και τρέχουν τα ηλεκτρόνια μέσα σε ένα καλώδιο, είναι ανάλογη της τάσης, αλλά που πήρα και
ανάλογη της τάσης και αντιστρόφως ανάλογη της αντίστασης. Αντίσταση δεν μας έχεις πει ποτέ τι είναι. Αντίσταση είναι αυτό εδώ πέρα το μέσο που επιτρέπει να ταξιδεύουν ηλεκτρονιάκια. Πόσο εμποδίζει τα ηλεκτρόνια να τρέξουν. Ένα χάλκινο καλώδιο δεν τα εμποδίζει καθόλου. Είναι σαν να τους λέει τρεχάτε όσο γρήγορα θέλετε. Όταν τρέχουν πολύ γρήγορα τα ηλεκτρόνια, εκφορτίζεται βίαια η μπαταρία σε σχεδόν μηδενικό χρόνο. Ζεσταίνεται πολύ το καλώδιο αυτό, επειδή λόγω της τριβής τα ηλεκτρόνια ταξιδεύουν με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Με αποτέλεσμα ζεσταίνεται το χέρι μας, τελειώνει η μπαταρία, ίσως να καεί λίγο το καλώδιο. Ονομάζεται βραχικύκλωμα. Βραχή κύκλωμα, κοντό κύκλωμα, σημαίνει ότι πήγα και συνέδεσα την τάση με τη γείωση χωρίς να βάλω καμία αντίσταση. Μαθηματικά νομίζω γνωρίζουμε όλοι, επειδή η αντίσταση είναι κοντά στο 0, σχεδόν 0, αυτό το κλάσμα πηγαίνει στο άπειρο, άρα η ένταση του ρεύματος είναι στο άπειρο, άρα αυτό σημαίνει βραχικύκλωμα. Έχω πάρα πολύ μεγάλη ένταση ρεύματος, πολύ βίαιη, λόγω της σχεδόν μηδενικής αντίστασης. Είμαστε μαζί? Πάμε τώρα. Επομένως, υπάρχουν προϊόντα, αντικείμενα, που ονομάζονται αντιστάσεις. Στην φυσική τις είχαμε ζωγραφίσει με κάτι τέτοιες κατσαρές γραμμές, ίσως να θυμάστε από το σχολείο σας. Στην ηλεκτρονική, οι αντιστάσεις έρχονται σε κάτι τέτοιες συσκευασίες, αν τις αγοράσει κανείς. Πάντως, είναι ένα πράγμα χειροπιαστό η αντίσταση. Είναι ένα πράγμα το οποίο επιτρέπει τη ροή του ρεύματος μέσα της, αλλά εμποδίζοντας τα ηλεκτρόνια, τα φρενάρει, τα σταματά. Λόγω του υλικού με το οποίο είναι κατασκευασμένο η αντίσταση. Δεν είναι χάλκινη η αντίσταση εσωτερικά για να επιτρέπει την ταχύτατη ροή των ηλεκτρονίων. Αν παραδείγματος χάρη έχω σε αυτό εδώ πέρα το κύκλωμα μία αντίσταση των 100. Θυμάστε σε τι μετριέται η αντίσταση? Ωμ, έτσι. Ωμ. Βέβαια, γράφουμε με το ελληνικό ωμέγα, αλλά ήταν Γερμανός ο κύριος Ωμ. Λοιπόν, ο Ωμ, τότε, αν κάνουμε αυτήν εδώ πέρα τη διαίρεση, δηλαδή 5 διά 100, σημαίνει 0,05. Σε τι μετριέται η ένταση του ρεύματος, μήπως θυμάστε, όχι το αποσχολείται τέλος, σε αμπέρ, δηλαδή 50 μιλιαμπέρ. Μίλι σημαίνει χιλιοστά του αμπέρ. Λοιπόν, συνοψίζουμε. Τι θέλω να θυμάστε εσείς? Θέλω να θυμάστε ότι σε τι εξυπηρετεί μια αντίσταση? Να φρενάρει την πολύ μεγάλη ένταση του ρεύματος. Πολύ ωραία, γι' αυτό είναι χρήσιμο. Δεν τη χρησιμοποιούμε εμείς την αντίσταση όπως το θερμοσύφωνο, για να ζεστάνουμε το νερό. Τη χρησιμοποιούμε μόνο για να φρενάρουμε το ρεύμα. Τι σημαίνει τάση? Αυτό ξέχασα να σας το πω. Τάση 5 βολτ σημαίνει η δυνατότητα του να οθηθούν ηλεκτρόνια σε ένα κύκλωμα. Τάση υπάρχει ακόμη και αν δεν είναι κλειστό ένα κύκλωμα. Όταν κρατάω μια μπαταρία, δεν ταξιδεύουν ηλεκτρόνια από ένα πόλο στον άλλο. Δεν υπάρχει κύκλωμα. Υπάρχει όμως τάση στην μπαταρία. Δηλαδή, η μπαταρία είναι έτοιμη να σμπρώξει τα ηλεκτρόνια όταν κλείσει το κύκλωμα. Δεν σημαίνει ότι η τάση υφίσταται μόνο όταν είναι κλειστά το κύκλωμα. Σε αντιδιαστολή ένταση υπάρχει μόνο όταν κλείσει ένα κύκλωμα. Αλλιώς δεν ρέουν ηλεκτρόνια, δεν μπορώ να μετρήσω ταχύτητα των ηλεκτρονίων. Πώς θα πάμε ως εδώ? Είμαστε μαζί? Πάμε παρακάτω τώρα. Καθαρίζω λίγο τον πίνακά μου για αυτό το... Α, καλά. Εδώ ή δεν πρέπει να γράφεις για να μπορείς να σβήσεις, ή δεν πρέπει να σβήνεις άντεστα να φέρνει και τίποτε άλλο. Ο whiteboard marker, αν είναι ανεξίτηλος, τότε δεν ξέρουν τι πουλάνε αυτοί οι τύποι να πούμε. Δεν ξέρω τι να πω. Εκτός αν είναι whiteboard marker, for carnival, ξέρω, κασκαρίκες που λένε για φάρσες. Ερώτηση? Όχι, δεν άκουσα κάτι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Μας αρκούν αντιστάσεις και τάσεις για να μάθουμε εμείς αυτά τα πράγματα? Πάμε λίγο και στο επόμενο επίπεδο. Θα βάλουμε άλλο ένα αντικειμενάκι μέσα. Ένα αντικείμενο, εκτός από την αντίσταση, που ονομάζεται δίωδος. Τι σημαίνει δίωδος? Θυμάται κανείς από τα σχολικά του χρόνια πως δίωδος τι είναι?
Όχι. Δίοδος είναι ένα ηλεκτρονικό εξάρτημα, το οποίο το μόνο που κάνει είναι να επιτρέπει τη ροή ρεύματος προς μία μόνο κατεύθυνση. Μία μόνο κατεύθυνση. Δηλαδή, αν βάλω μία δίοδο, τη ζωγραφίζω λίγο έτσι για να καταλαβαίνετε την κατεύθυνση, τοποθετημένη έτσι, τότε ρέει ρεύμα από πάνω προς τα κάτω, από τον θετικό προς τον αρνητικό πόλο. Αν την πάρω, μην το σβήσω τώρα γιατί δεν σβήνει ο πίνακας, και την γυρίσω ανάποδα, δηλαδή είναι αντίστροφα απολωμένη, δεν επιτρέπει τη ροή ρεύματος. Είναι σαν ένα κανάλι νερού που επιτρέπει μόνο προς τη μια μεριά να περνά νερό και δεν επιτρέπει προς την αντίστροφη μεριά να περνά νερό. Δηλαδή, σαν αυτές τα, πώς θα τα πω, σαν ξέχασα τώρα στις βάρκες που τις χρησιμοποιούν για να μην μπαίνει νερό, αλλά να βγαίνει νερό. Λοιπόν, άρα η δίοδος επιτρέπει τη ροή προς μία μόνο κατεύθυνση. Ευτυχώς, όταν ανακαλύψαμε τις διόδους, πολύ σύντομα ανακαλύψαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα ιδιότητά τους. Αν τις διόδους τις αφήσουμε το υλικό τους γυμνό ή το περιβάλλουμε με ένα λαμπάκι, την ώρα που ρέει ρεύμα μέσα τους, οι δίωδοι λάμπουν. Δεν πυρακτώνονται, δεν βασίζονται στη θερμότητα, βασίζονται μόνο στο άλμα των ηλεκτρονίων μεταξύ των δύο στρωμάτων του πυρητίου. Την ώρα που πετάνε τα ηλεκτρόνια από το ένα στο άλλο στρώμα, εκπέμπονται φωτόνια. Αυτά είναι τα LEDs, Light Emitting Diode. Light Emitting σημαίνει φωτοεκπέμπουσα. Diode, δίωδος. Η φωτοεκπέμπουσα δίωδος είναι μόνο μία δίωδος, δηλαδή που επιτρέπει τη ροή προς μία μόνο πλευρά, ναι, που την ντύσαμε με ένα περίβλημα διαφανές. Δηλαδή με ένα πλαστικό διαφανές. Γιατί? Για να βλέπουμε το φως το οποίο εκπέμπει. Το μέλλον του φωτός είναι τα λεντάκια. Διότι, αν το έχετε διαβάσει σε εφημερίδες, τα λεντάκια τώρα έχουν πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής, καταναλώνουν πάρα πολύ λίγο ρεύμα και θα αποτελέσουν, ας το πούμε έτσι, την επόμενη αντικατάσταση όλων των φωτών. Ήδη οι οθόνες μας είναι φτιαγμένες με LED, οι projectors είναι φτιαγμένοι με LED, όλο και περισσότερα φώτα αυτοκινήτων είναι φτιαγμένα με LED. Φυσικά, οι ηλεκτρονικές συσκευές πάνω σε LED βασίζονται. Είναι πολύ οικονομικό, δεν θερμαίνεται, κρατάει σχεδόν για πάντα. Φοβερή ανακάλυψη, φοβερή ιδέα και χρησιμοποιείται μαζικά τα λεντάκια. Είναι δίωδος δηλαδή το λεντάκι. Δίωδος. Είναι μια δίωδος που αντί να την βάλουμε μέσα σε πλαστικό μαύρο περίβλημα και να μην βλέπουμε το ωραίο φως που εκπέμπει, την συσκευάζουμε σε διαφανές υλικό, σε ένα πλαστικό ουσιαστικά. Αν έχετε δει λαμπάκια τέτοια για τα οποία μιλάω. Λοιπόν, τι θα κάνουμε εμείς? Θέλω τώρα να δούμε το κύκλωμα. Βλέπετε ότι χρησιμοποιώ μια αντίσταση. Τη βλέπετε εδώ πέρα. Χρησιμοποιώ, τι είναι αυτό? Λαμπάκι θα το πείτε εσείς. Λεντάκι. Δίωδος τώρα καταλάβατε ότι είναι. Μην πιάσετε τα ζωγραφίες, θα σας εξηγήσω μερικά πράγματα. Και αυτά που βλέπετε εδώ, θα σας δείξω και πώς, είναι καλώδια. Καλώδια, καλή ώρα σαν αυτά που σας έδειξα στο κουτί προηγουμένως. Άρα εγώ μπορώ να συνδέσω ένα λαμπάκι με μια αντίσταση και με αυτά τα καλώδια. Για να σκεφτούμε τώρα λίγο. Βλέπετε από πού ξεκινά η πρώτη πηγή της τάσης, από το πιν 0. Άρα έχω σκοπό να μετατρέψω το πιν 0 σε output. Να βγάζω 5 volt όταν θέλω να ανάβει το λαμπάκι, 0 volt όταν θέλω να σβήνει το λαμπάκι. Για να παρακολουθήσουμε λίγο το κύκλωμα, 5 ή 0. Εγώ θα το προγραμματίζω αυτό. Θα ρέει ρεύμα έτσι μέσα από τη δίωδο. Κοιτάξτε επίτηδες που έχω επιλέξει να καταλήγει το καλώδιο αυτό. Βλέπετε ότι καταλήγει σε μια ειδική θύρα που γράφεται GND. Βεβαίως, το Arduino, εκτός από το να μας δίνει εισόδους και εξόδους, μας δίνει και την τάση, εδώ που βλέπετε 5 volt, και την γείωση, εδώ που βλέπετε GND, μάλιστα μας δίνει 3 γειώσεις, 2 κάτω και 1 πάνω, αν βλέπω καθαρά, αν τα βλέπετε κι εσείς. Όλες μαζί είναι ενωμένες μεταξύ τους, για να φτιάχνω χρήσιμα κυκλώματα. Για να σκεφτούμε αυτό το κύκλωμα γιατί είναι χρήσιμο. Όταν υπάρχει εδώ πέρα 5 volt, ρέει ρεύμα μέχρι τη γείωση και θα ανάβει το λεντάκι. Όταν υπάρχει 0 volt,
0 βολτ με 0 βολτ, γείωση δηλαδή με γείωση, δεν υπάρχει διαφορά δυναμικού, δεν υπάρχει κανένας λόγος να ταξιδέψουν ηλεκτρόνια μέσα στο κύκλωμα. Θα σβήνει το λαμπάκι. Είμαστε μαζί, εντάξει. Πάμε τώρα παρακάτω. Οι αντιστάσεις παίζουν κανένα ρόλο. Γιατί βάζουμε την αντίσταση, γιατί δεν αφήνουμε απλά να περάσει το ρεύμα. Σας έχω πει ότι ποτέ μα ποτέ δεν συνδέουμε τάση με γείωση απευθείας, έτσι. Εκτός του ότι είναι βρασικύκλωμα, θα καεί και το λεντάκι. Πολύ μεγάλο ρεύμα να περνάει μέσα. Αυτό το ρόλο παίζει η αντίσταση. Είτε τη βάλουμε την αντίσταση πριν, είτε τη βάλουμε μετά, δεν έχει καμία σημασία. Μην νομίζετε ότι το ρεύμα στην αρχή τρέχει και μετά φρενάρει ξαφνικά και όταν βλέπει την αντίσταση και φοβάται. Η αντίσταση είτε στην αρχή είτε στο τέλος ρυθμίζει τη ροή των ηλεκτρονίων μέσα. Οπότε είτε πριν είτε μετά είναι το ίδιο. Πόση πρέπει να είναι η αντίσταση, θα πειραματιστείτε με αυτό. Απλά σας λέω ότι συνήθως στα ηλεκτρονικά κυκλώματα αυτές οι αντιστάσεις που συνοδεύουν τα λεντάκια είναι από 200 ohm μέχρι 1000 ohm. Όταν είναι υψηλότερες από 1000 ohm, το λεντάκι ακόμα και όταν είναι αναμένο αχνοφέγγει. Άρα, η ένταση του φωτός του LED εξαρτάται από την ένταση του ρεύματος που τα διαρρέει. Άρα, όσο χαμηλότερη η αντίσταση, θα πειραματιστείτε και εσείς οι ίδιοι με αυτό, τόσο υψηλότερη η ένταση φωτός του LED, όσο υψηλότερη η αντίσταση, τόσο χαμηλότερη η ένταση φωτός του LED. Καταλαβαίνουμε τι λέμε? Πάμε να δούμε πώς θα το κατασκευάσουμε τώρα αυτό. Ερώτηση, ναι. Αυτό έχει σχέση και με την κατανάλωση ενέργειας. Δηλαδή, άμα βάλουμε μεγάλη αντίσταση, καταναλώνουμε λιγότερη ενέργεια. Εννοείται. Αν βάλουμε μεγάλη αντίσταση, καταναλώνουμε λιγότερη ενέργεια σε κάθε περίπτωση. Διότι για να ολοκληρώσουμε τις γνώσεις ηλεκτρονικής, δεν χρειάζεται να μ' ακούνε όσοι δεν τους ενδιαφέρει. Ο βασικός νόμος της κατανάλωσης ή της ισχύως είναι V επί I, power ίσον τάση επί ένταση. Όταν μειώνεις την ένταση, η τάση δεν κατεβαίνει στα 5 volt, είναι μειώνεις την ισχύ. Τι σημαίνει ισχύς? Ρυθμός κατανάλωσης ενέργειας στη μονάδα του δευτερολέπτου. Άρα μειώνεις το πόσο γρήγορα τρως ενέργεια. Η απάντηση είναι απερίφραστα ναι. Μην προσανατολίζεστε οι άλλοι, εντάξει, αν κάτι σας φαίνεται εξωγήινο, αγώ. Εμείς τώρα δουλεύουμε στην προσωμείωση. Έτσι. Άμα δεν βάλουμε αντίσταση, τι θα γίνει? Το λεντάκι σου πιθανότατα θα καεί. Το πρώτο που θα γίνει είναι αυτό, ναι. Δηλαδή δεν θα προλάβει να τελειώσει η μπαταρία. Πρώτα θα καεί το λεντάκι, θα κόψει τη σύνδεση τάσης με γείωση, άρα δεν θα έχει βρασικύκλωμα και απλά θα πετάξει το λεντάκι. Πόσο κάνει το λεντάκι σου? 10 λεπτά. Όχι, λέω στην προσωμείωση ή στην προεξήτητά. Στην προσωμείωση τι θα κάνει? Στην προσωμείωση θα σου δείξει, θα το δοκιμάσει και ο ίδιος, παίξε, δικό σου είναι το πρόγραμμα, θα σου δείξει ένα λεντάκι με μια φλογίτσα για να σου πει ότι με έκαψε. Όταν του βάλει αντίσταση, εντάξει, δεν κάει στην προσωμείωση. Φλογίτσα θα σου δείξει. Αλλήμον στην προσωμείωση, μην περιμένετε να σου πετάγονται σπινθήρες, θα σου από μέσα. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό? Επιστρέφω και δείτε λίγο μαζί. Components. Τι θέλω να προσθέσω? Θέλω να προσθέσω, ψάχνω, ένα λεντάκι, ένα κλικ επάνω του και το τοποθετώ κάπου και θέλω να προσθέσω και μια αντίσταση. Ένα κλικ επάνω της και την τοποθετώ. Λίγο προσοχή, πριν ξεκινήσετε κάτι. Θέλω να δείτε ότι το λεντάκι έχει ένα ποδαράκι κοντό και ένα μακρύ. Το μακρύ απλά φαίνεται να κάνει μια κούρμπα, ας πούμε, αλλά το φαντάζεστε σαν πιο μακρύ. Έτσι είναι τα λεντάκια. Μπορείτε να υποθέσετε γιατί ένα κοντό και ένα μακρύ? Ναι. Γιατί, αν θυμάστε, πρέπει να ξέρω ποια είναι η ορθή πόλωση του LED. Δηλαδή, ποιο να βάλω προς την τάση, ποιο να βάλω προς τη γείωση. Καταλαβαίνουμε, προκειμένου να ρέει ρεύμα. Έχει πόλωση αφού είναι δίωδος. Λοιπόν, το μακρύ είναι το θετικό, άρα το μακρύ θα συνδέσετε προς την πηγή, το κοντό είναι το αρνητικό. Το κοντό θα πάει προς τη γείωση. Μπορείτε να δείτε, καλά, ας κάνω πρώτα την καλωδίωση. Για να κάνουμε καλωδίωση, πηγαίνω με το ποντίκι, κάνω ένα κλικ, αφήνω το ποντίκι, ένα κλικ όταν φτάνω στην άκρη και έγινε η καλωδίωση. Θα σας δω και τον καθένα ξεχωριστά που το κατάφερε. Κατά τα άλλα, δείτε την μορφή της καλωδίωσης που έκανα εγώ εδώ. Για να σας βλέπω να ζωγραφίζετε το κύκλωμα τσούκου. Ωραία. Άλλαξε και το δρόμο του LED. Έτσι δεν το κάνω και πρέπει. Διαλέγουμε το καλώδιο αν θέλω να το στήσουμε. Ένα κλικ επάνω του, να αλλάξει το πράγμα. Τι πάμε ξανά.
Έτσι. Έτσι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Special. Έτσι. Στο ρεζίστορο μην κάνετε κλικ στο add όταν τα απαριθμείτε έτσι. Κλείσουν το αυτό, δεν πειράζει. Τέρμα δεξιά και ένα add, το βλέπετε έτσι. Και θα πάτε μέσα και το βάζετε όπου θέλετε. Έτσι. Λοιπόν, απλά φτιάξτε το κύκλωμα. Δεν χρειάζομαι τίποτα άλλο προς το παρόν. Απλά φτιάξτε το κύκλωμα. Θα σας δείξω πώς λέω, για αυτούς που δεν μπορούν. Όλο πόσο κύκλος του υπολογιστή. Άρα υπάρχει σχετική αντίσταση. Είσαι τον αξιωμάτο. Όχι, δεν είναι παντού απαραίτητη. Δεν είναι παντού. Δεν μπορώ να φτάσει σε όλα τα κυκλώματα του κόσμου έτσι. Είναι πολύ συχνά απαραίτητη. Το κύκλωμα θα σου πω ότι στο 16-13 υπάρχει ιστορική αντίσταση. Έτσι. Και μάλιστα έχει καταπληκτικό. Αν παρατηρείτε, και τόσο κατακόρυφα έχει και άλλα πράγματα μαύρα που δεν τα έχει όλα σε εμάς. Όμως είναι και άλλα μαυρουλάκια. Λοιπόν, βεβαίως. Ένα κλικ. Αν το βάζαμε, σταματούσαμε το κύκλωμα. Δεν θα έρευε εμάς. Σταματούσε στο λαμπάκι. Ακριβώς. Έτσι. Και δεν θα άναβε το λαμπάκι. Λίγο σε μένα παρακαλώ. Λίγο σε μένα παρακαλώ. Δείτε λίγο απλά κάποια βασικά σχεδιαστικά που θα σας τύχουν. Πείτε ότι έκανα λάθος μιας γραμμής, εντάξει. Μπορώ να επιλέγω τη γραμμή, ένα κλικ, αλλάζει χρώμα η γραμμή και να πιέσω τον delete για να διαγραφεί. Τώρα μιλάω για σχεδιαστικά. Ωραία, διορθώνω τη γραμμή μου. Αν θέλω, αν υπάρχουν πολλές γραμμές και από ένα σημείο και μετά λίγο μπερδεύομαι, παρατηρήστε ότι για την κάθε μια γραμμή μπορώ να ζητώ διαφορετικό χρώμα. Δηλαδή, να ξεκινήσω ένα άλλο χρώμα, άμα την επιλέξω βέβαια, να ζητήσω ένα άλλο χρώμα γραμμής, δεν σημαίνει τέτοιο, σαν να έχω ένα διαφορετικό περίβλημα καλωδίου για να μην γίνεται μακαρονάδα χαμός. Συνεχίζω. Ένα αντικείμενο μπορώ να το επιλέγω και να το μετακινώ και βέβαια ένα αντικείμενο, αν θέλω, μπορώ και να το περιστρέφω αν με βολεύει για κάποιο λόγο μέσα στο κύκλωμά μου. Τέλος, κάνοντας κλικ επάνω σε ένα αντικείμενο, βλέπω όπως και με το καλώδιο τις ιδιότητες του. Τι σας ζητώ, τι σας προτείνω να ορίσετε την συνάρτηση, την αντίστασή σας, πόσο σας προτείνω? 220 ohm. Αρκεί να γράψω εδώ μόνο το 220. Δεν αρκεί. Τι άλλο πρέπει να επιλέξω? Ότι δεν θέλω χιλιάδες ohm, κιλο ohm, θέλω ohm. Ωραία. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω τον κώδικα μου. Φτάσαμε όλοι ως εδώ? Όχι. Δεν ζωγραφίσαμε. Να το ζωγραφίσουμε θέλω μόνο. Διαλέγουμε το αντικείμενο και έχει ένα κυκλάκι επάνω και αριστερά. Διαλέγω το αντικείμενο και πιάνω το κυκλάκι. Το βρήκαμε? Φτάσαμε όλοι εδώ? Λίγο προσοχή. Αν έχετε φτάσει εδώ, κάτω έχετε έναν κώδικα, σωστά? Εγώ τι θέλω? Τον ίδιο κώδικα να τρέξουμε. Όμως, ποιο pin θέλουμε τώρα να είναι έξοδος? Το 0. Το 0. Κάντε αυτή την τροποποίηση, βάλτε το σε εκτέλεση upload and run και πειραματιστείτε με διαφορετικές τιμές αντιστάσεων. Παίξτε με τις αντιστάσεις για να δούμε το αποτέλεσμα πριν πάμε στο διάλειμμα μας. Για να δω. Upload and run. Το ανεβάσαμε το πρόγραμμα. Να φτάσουμε εδώ. Απλά πρέπει να ανεβάσετε το κώδικα. Να μην το ξεχάσετε. Καταλαβαίνετε τι γίνεται? Βλέπουμε το δικά. Έτσι.
και μπορείτε να επηρεάσετε το κώδικα για να το ξανανεβάσετε. Και θέλω να παίξετε και με διαφορετικές τιμές αντίστασης για να φέρετε την διαφορά στην ένταση οδός. Καλή ερώτηση, δεν το θυμάμαι. Όχι, είναι πολύ μικρή. Είναι πολύ μικρή, δεν χρειάζεται. Με συγχωρείτε κιόλας. Χρειάζεται λίγο να κάνω. Δεν χρειάζεται να ξανανεβάζετε. Παίξτε με τιμές αντίστασης. Δώστε διαφορετικές τιμές στην αντίσταση. Παίξτε από 0 ohm για να γίνει βρασικύκλωμα μέχρι 1500 ohm, 1,5 kilo ohm. Για να δείτε τι γίνεται. Αλλάξτε το κώδικα, κάντε το 1000. Στο delay, παίξτε το delay. Μάλιστα το delay. Κάντε το 1000 και δύο όσο θέλετε. Ναι, γιατί ο κώδικας μας απέφυγε από το κείμενο που είχαμε προηγουμένως. Δεν αλλάξαμε κάτι, δεν το αποθηκεύσαμε. Αυτό τώρα είναι, το input για μας είναι εδώ. Output είναι αυτό, έτσι. Στέλνει 5 volt, δεν διαβάζει 5 volt. Στέλνει. Βάζουμε κάτι να αναφέρεται κάπου. Όχι, η υγείωση, αυτό το πράγμα είναι ο μόνιμος αρνητικός του πράγματος. Είναι σαν αυτό να το έχω μεταβλητό, ό,τι θέλω να γράψω, αλλά αυτό να είναι πάντα γύρωση. Όταν εδώ γράφω γύρωση με γύρωση, δεν υπάρχει λόγος να πάμε ηλεκτρόνια. Όταν εδώ γράφω high 5 volt, το έκλεισε το κύκλωμα, ανάβει το λεντάκι. Δεν είναι η Z3. Ναι, το έχει εσωτερικό αντίσταση. Ναι, μέσα στην πλακέτα. Μέσα στην πλακέτα. Ναι, το λεντάκι ήταν output και έγραφε το λεντάκι πάνω της πλακέτας. Κάτι δεν έχετε καταλάβει εσείς και προβληματίζεστε. Ναι, εδώ όταν θέλω ο μικροελεγκτής να γράψει 5 volt ή να γράψει 0 volt, αυτό σημαίνει έξοδο της πλακέτας, προς τον έξω κόσμο. Άρα στην ουσία, εμείς έχουμε προγραμματίσει την έξοδο. Εγώ δεν έχω φτάσει στην έξοδο. Να πάρουμε από το έξω περιβάλλον. Όχι, τώρα γράφουμε στο περιβάλλον. Τώρα απλά σου λέμε εδώ. Κάτι πήρες να κάνουμε. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα μαζί, πρέπει βήμα-βήμα να τα καταλάβουμε. Έτσι, το ίδιο πράγμα είναι. Ναι, η 5 ή 0, ό,τι θέλουμε. Όταν γράφουμε digital write low είναι η γύρωση, όταν κάνουμε digital write high είναι η τάση. Εντάξει. Λοιπόν, πριν πάμε στο διάλειμμά μας, γιατί δεν θέλω να το χάσετε, έτσι όπως είστε, σε μένα παρακαλώ, έτσι όπως είστε, download code, ένα κλικ. Λέει, αποθήκευση save file. Το βλέπουμε το save file. Με 220 ohm. Ναι, με όσο έχετε κάνει, δεν με πειράζει. Save file. Οκ. Θα παρατηρήσετε ότι ανάβει και τοποθετήθηκε στις λήψεις. Καταλαβαίνουμε ότι ο browser το τοποθετεί στις λήψεις. Δεν ξέρουμε τι σημαίνει λήψεις, έτσι. Λοιπόν, για δείτε λίγο, οι browsers αποθηκεύουν κάποια πράγματα σε έναν φάκελο που ονομάζεται λήψεις. Τώρα, αν κάνω κλικ, καλύτερα να σας δείξω από έξω. Λοιπόν, αν χρησιμοποιήσω και εδώ τα περιεχόμενα των φακέλων μου, οι φάκελοι μου έχω έναν φάκελο που ονομάζεται λήψεις. Εδώ κατέβηκε αυτό το αρχείο κάτι.zip. Θέλω να το πάρετε από κοπή και να το τοποθετήσετε στην επιφάνεια εργασίας στον φάκελο που φτιάξατε. Επικόλληση και να του κάνετε δεξί κλικ με το ονομασία άσκηση 1α, 1A, όπως και αν το ονομάσετε. Απλά να θυμόμαστε ότι είναι το 1A. Αν μου το μεταφέρετε στο σωστό σημείο, μπορείτε να κάνετε το διάλειμμα σας και τα λέμε.